Καλημέρα σε όλους. Ελπίζω και εύχομαι όλοι να είστε καλά. Καλή εβδομάδα, παιδάκια, γεμάτη υγεία να έχετε. Θα ξεκινήσουμε να βγούμε σήμερα, όπως καταλαβαίνετε, από αλλού. Σας το είχα πει ότι κάποια στιγμή δεν θα είμαστε πλέον στην περιοχή Πειραιά, οπότε, όπως καταλαβαίνετε, θα βγαίνουμε και θα λέμε αστρολογικά σχεδόν από παντού. Καλά να είμαστε και αυτό είναι όλος ο σκοπός εδώ. Οπότε, ας ξεκινήσουμε σιγά-σιγά να μπούμε στις συγκεκριμένες όψεις όσοι έχουν αυτή τη στιγμή. Για όσους δεν με ξέρετε, καλημέρα και σε εσάς, παιδιά. Το όνομά μου είναι Ανθή και θα λέμε μαζί τις αστρολογικές προβλέψεις. Λοιπόν, και καλώς ήρθατε. Λοιπόν, πάμε να μπούμε όσοι έχουν οι όψεις αυτή τη στιγμή. Ο ήλιος είναι στο Λέον, έχει μπει τώρα και θα παραμείνει μέχρι τις 22 Οκτώου. Καρδούλες και σε εσάς, παιδάκια. Δεν ξέρω ποιος μπήκε τώρα. Εδώ είμαστε, μιλάμε, είναι διαδραστική εκπομπή. Λοιπόν, και καλημέρα σας και φιλιά. Καλή εβδομάδα. Με υγεία. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν, είπαμε ότι ο ήλιος είναι στο Λέον, οπότε θα παραμείνει μέχρι τις 22 και αυτό αλλάζει πολλά δεδομένα, έτσι όπως τα ξέραμε, όπως πριν. Δεύτερον, η σελήνη έχει περάσει στον υδροχό και αυτό είναι μια πάρα πολύ σημαντική όψη την οποία θα πρέπει να συζητήσουμε. Είδατε ότι περάσαμε μία συγκεκριμένη πανσέλινο. Η πανσέλινο αυτή ανέτρεψε πολλά δεδομένα, όπως τα είχαμε εμείς στο μυαλό μας εντελώς διαφορετικά. Θα δείτε ότι υπήρχε το κομμάτι της αμφιβολίας, θα δείτε ότι υπήρχαν πολλά πράγματα τα οποία εμείς δεν μπορούσαμε να τα συνδυάσουμε με σωστό τρόπο στο μυαλό μας. Οπότε θα δούμε την εξέλιξη της πανσελίνου αυτή τη στιγμή για να δούμε πώς ακριβώς συμβαίνουν και μετατρέπονται όλα από το κάτι στο τίποτα και το αντίθετο. Πάμε λοιπόν να δούμε και να μπούμε ουσιαστικά στους κρυούς. Ναι, είναι λίγο άβολα και για μένα αυτή τη στιγμή, δεν έχω συνηθίσει ακόμα, οπότε θα τη βρούμε την άκρη, θα δούμε πώς θα βγαίνουμε από εδώ, αλλά οκ. Πιθανότατα εσείς βλέπετε μία πόρτα από πίσω, θα το φτιάξουμε και αυτό. Λοιπόν, δεν ήταν η πόρτα η ανησυχία μας. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα αποτελέσματα όσο έχουν για τους κρυούς και για σήμερα και για αύριο. Θα δείτε ότι λόγω των συγκεκριμένων όψεων, των σημερινών δηλαδή, και έχουν ξεκινήσει ουσιαστικά από χθες οι συγκεκριμένες σκέψεις που έχετε στο μυαλό σας, δεν είναι περίεργες. Καλημέρα και στα παιδάκια που μπαίνουν από αλλού και όχι στην εκπομπή. Οκ, θα αληθωρήσω στο τέλος, αλλά δεν πειράζει. Καλημέρα και σε εσάς. Λοιπόν, θα δείτε λοιπόν ότι είναι πολλά τα πράγματα τα οποία επεξεργάζεστε ουσιαστικά στο μυαλό σας, αλλά δεν είναι κάτι περίεργο. Είναι σκέψεις που ορίζονται όχι από εσάς αυτή τη στιγμή, ορίζονται από συγκεκριμένες όψεις που υπάρχουν τώρα. Οπότε, αν θέλεις να κάνεις κάποιες συγκεκριμένες κινήσεις, για μένα δεν είναι η κατάλληλη ώρα να τις κάνεις. Μιλάμε για τους κρυούς, έτσι. Λοιπόν, γιατί το λέω αυτό? Γιατί οι όψεις αυτές σας προβληματίζουν από τη μεριά. Είναι σωστό να το κάνω έτσι? Μήπως υπάρχει κάτι άλλο από πίσω? Υπάρχει ένα τύπου αμφιβολίας και δεν υπάρχει μόνο σε εσάς. Υπάρχει σχεδόν σε όλα τα ζώδια. Η Πανσέλινος, η συγκεκριμένη, επηρέασε σχεδόν όλο το φάσμα των ζωδίων, οπότε είναι λογικό αυτό που γίνεται τώρα να έχουμε οι περισσότεροι αμφιβολίες. Okay. Άλλοι μπορεί να μην αισθάνονται καλά, άλλοι μπορεί να έχουν συμβεί το οτιδήποτε. Θα το δούμε μαζί αυτό για να ξέρετε πού πατάτε και πού βρίσκεστε. Αυτό που είναι καλό εδώ και σας δίνει το ατού και θα πρέπει να το ξέρετε, είναι τα ατού που σας δίνουν, όχι απλά οι όψεις, έτσι, οι συγκεκριμένες και οι μεθεπόμενες, δηλαδή όπως είναι ο Άρης, όπως είναι ο Πλούτονος, όπως είναι οι υπόλοιποι πλανήτες και τι ακριβώς συμβαίνει με εμάς. Αυτό λοιπόν σας δίνει το ατού εδώ για τους κρυούς, να μπορούν στην ουσία να ενδυναμώσουν τον εαυτό τους όσον αφορά τα επαγγελματικά, όσον αφορά τα οικονομικά και το πώς θα πρέπει να κινηθούν από εδώ και στο εξής. Είναι πάρα πολύ σημαντικές οι κινήσεις που κάνετε αυτή την εβδομάδα, αλλά δεν θέλω να ανακατευτείτε με το κομμάτι το οποίο είναι αισθηματικό. Μπορείτε να ασχοληθείτε με φίλους, με γνωστούς, με παρέες, με οικογενειακά, με οποιονδήποτε άνθρωπο θέλετε, εκτός από το κομμάτι των αισθηματικών και ειδικά σήμερα. Υπάρχει λόγος που σας το λέω, γιατί υπάρχει το κομμάτι της αμφιβολίας και δεν θέλω να έχετε αμφιβολίες ούτε για τον άνθρωπο τον οποίο είσαστε μαζί, ούτε για αυτούς που θέλετε να κινηθείτε με εντελώς διαφορετικό τρόπο. Okay. Λοιπόν, αυτά όσον αφορά τους κρυούς για σήμερα. Οπότε ασχολούμαστε και με το έξω και με τους καφέδες μας και το πώς θα περάσουμε καλά και το τι ακριβώς γίνεται από εδώ και στο εξής. Ναι, ασχοληθείτε με όλα αυτά, ούτως ή άλλως είναι στο μυαλό σας, αλλά σίγουρα, έτσι, δεν ασχολούμαστε με το αισθηματικό, γιατί μπαίνουν αμφιβολίες, το λέω άλλη μια φορά. Ό,τι ερωτήσεις έχετε,
μου τις λέτε. Λοιπόν, να ζητήσω και συγγνώμη από δύο πολύ αγαπημένα άτομα, τα οποία είναι εξαιρετικά απέναντί μου και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μόνο και μόνο η σκέψη δική σας ότι με σκέφτεστε και εμένα, αυτό ειλικρινά, παιδιά, με ευχαριστεί πάρα πολύ. Απλά δεν έχω άλλο κουράγιο. Όπως καταλαβαίνετε, οι μέρες της Πανσελίνου είναι οι μέρες που τρέχω εγώ ουσιαστικά και είχαμε και ένα τύπο υπερκόπωσης, οπότε είμαι λίγο κάπως. Λοιπόν, γιατί ουσιαστικά τρέχω και κάνω συνεχόμενα πράγματα από την προηγούμενη μέρα και ξανά μάνα το ίδιο. Οπότε οι ώρες ξεκούρασης για μένα είναι πάρα πολύ λίγες. Πάμε να δούμε για τους κρυούς μου για αύριο, το πώς θα κινηθείτε και το τι ακριβώς πρέπει να κάνουμε. Λοιπόν, εδώ δεν έχουμε ούτε φώτα, ούτε κάτι να ωραιοποιεί λίγο την κατάσταση. Είμαστε πάρα πολύ απλοί, τουλάχιστον για σήμερα. Οπότε θα με ανεχτείτε με αυτό το συγκεκριμένο τρόπο. Δεν ξέρω πώς φαίνομαι, δεν ξέρω πώς δείχνω, δεν ξέρω τι ακριβώς γίνεται. Οπότε αφήνω σε εσάς να μου πείτε 2-3 πραγματάκια που θέλετε να αλλάξουμε και τι πρέπει να κάνουμε. Okay. Σας εμπιστεύομαι, οπότε πείτε μου ό,τι θέλετε. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν για την αυριανή ημέρα, να δούμε πώς έχουν τα δεδομένα και το τι πρέπει ουσιαστικά να κάνουν οι κρύοι εδώ. Εδώ θα σας πω κάτι. Είναι μια ωραιότατη ημέρα η Τρίτη που μπορείτε έτσι λόγω των συγκεκριμένων όψεων να αλλάξετε τα δεδομένα στο αισθηματικό. Με βλέπετε και χαμογελάω. Γιατί αυτοί που μπορούν να αλλάξουν πράγματα στο αισθηματικό είναι αυτοί που έχουν μια μόνιμη ουσιαστικά σχέση. Εκεί δείχνετε στην ουσία ποιοι είσαστε, ποιοι και ποιες είσαστε. Εννοώ στο κομμάτι το σεξουαλικό, το ερωτικό. Έτσι, η λίμπιντο είναι αρκετά ανεβασμένη, οπότε εδώ δίνετε και παίρνετε. Όπως λέει και ένας φίλος με το έμπαινε YouTube που του αρέσει πάρα πολύ και το χρησιμοποιεί και εκείνος. Λοιπόν, πάμε παρακάτω να δούμε. Οπότε ξέρετε τι πρέπει να κάνετε για την Τρίτη. Μπαίνετε στο κομμάτι αυτό ουσιαστικά αρκετά καλά, γιατί σήμερα υπάρχουν οι αμφιβολίες τις οποίες είπαμε, οπότε δεν ασχολούμαστε σχεδόν καθόλου. Και αυτό που θέλω λιγάκι να προσέξετε, επειδή παρεμβαίνουν ουσιαστικά και οι σημερινές οι όψεις, καλή είναι η λίμπιντο, καλά είναι τα ερωτικά, όλα ok, αλλά αν μπείτε στο κομμάτι ότι σου είπα, μου είπες, μου είχες πει, κάναμε, δείχναμε, ράναμε, θα βρεθείτε στη θέση που ήσασταν και πριν, δηλαδή του τσακωμού ή της ασυνεννοησίας ή κάτι το οποίο δεν μπορεί να μπει σε μια ευθεία πορεία. Οπότε δεν λειτουργούμε με αυτόν τον τρόπο, δεν κάνουμε δηλαδή σοβαρές συζητήσεις, έτσι. Δεν λύνουμε του τυπαπύρου, αν θέλετε, λύνουμε τα καθημερινά. Μέχρι εκεί είμαστε. Πάμε λιγάκι παρακάτω να δούμε τα επαγγελματικά και οικονομικά. Θα δείτε εδώ ότι της Τρίτης τα επαγγελματικά είναι λίγο πιο low. Θα δείτε ότι είναι λίγο πιο αργά τα πράγματα εδώ. Δεν είναι κακό αυτό. Όταν έχουμε μεγάλες θερμοκρασίες και είμαστε λίγο κάπως και είμαστε κάπως, όπως θα ακούτε, λίγο κάπως. Οπότε, ουσιαστικά, εδώ κάνουμε ό,τι μπορούμε και κάνουμε σχετικά μηχανικά, αν θέλετε, τη δουλειά μας. Τίποτα περίεργο μέχρι στιγμής, ώστε να φτιάξει και η δική μας ψυχολογία να είναι πιο καλή, αν θέλετε, για να μπορούμε να αντιμετωπίζουμε καθημερινές καταστάσεις. Όσον αφορά τα οικονομικά, τα έχετε βάλει από εδώ και στο εξής σε μια σωστή πορεία και θέλω να την κρατήσετε αυτή την πορεία, γιατί δεν ξέρουμε τι άλλο θα μας βγει μέχρι τον Αύγουστο. Οπότε, κρατήστε αυτό το κομμάτι για να δούμε τι άλλο μπορεί να μας βγει. Όσον αφορά για την ψυχολογία σας, δεν θα σας πω ότι είναι μια κακή ψυχολογία. Ναι, μεν σκέφτεστε τα πάντα όλα, λιγότερο όμως από τη Δευτέρα. Οπότε εδώ, αν θέλετε να κάνετε πραγματάκια, είτε με το ετερονίμηση, είτε με την οικογένεια, είτε με άλλους ανθρώπους που εσείς έχετε στο μυαλό, μπορείτε να τα κάνετε άνετα. Λοιπόν, ασχοληθήκαμε πάρα πολύ, νομίζω, με το κομμάτι του κρύου εδώ, αλλά είσαστε αρκετοί και πρέπει να πω οπωσδήποτε κάποια πράγματα. Αυτό λοιπόν που σας λέω ξεκάθαρα εδώ είναι ότι οι περισσότεροι από τους κρυούς, και σας το λέω και το καταλαβαίνετε πλέον και εσείς οι ίδιοι, είναι ότι πραγματικά από τις περισσότερες Πανσελίνους επηρεάζεστε. Σας το λέω άλλη μια φορά για να μην νομίζετε ότι όλες αυτές οι σκέψεις είναι μόνο δικές σας. Όχι. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να μπούμε στους σταυρούλιδες. Καλημέρα και στα παιδάκια που μπαίνουν τώρα. Ναι, η 12 είναι λίγο περίεργη η ώρα, γιατί ως συνήθως οι περισσότεροι είσαστε έξω στη δουλειά ή με βλέπετε από εκεί ή από κάποιο δρόμο ή τα υπόλοιπα. Αλλά όπως καταλαβαίνετε, είναι τόσο διαφορετικές οι ώρες του καθενός από εμάς, ώστε πρέπει να πούνε νωρίς τα ζώδια και να ξέρετε τι πρέπει να κάνετε και το τι όχι. Okay. Λοιπόν, πάμε να δούμε για τους φίλους μου τους Σταύρους. Εγώ να σας πω εδώ καλή εβδομάδα καταρχήν. Δεύτερον, να σας πω ότι είναι μια εξαιρετική εβδομάδα να μπορείτε να διευθετήσετε καταστάσεις, έστω και καθημερινές καταστάσεις από εδώ και στο εξής.
θα δείτε ότι το κομμάτι των επαγγελματικών αρχίζει και φτιάχνει με τον τρόπο τον οποίο εσείς θέλετε, και αυτό δεν είναι περίεργο, γιατί ήδη έχετε κάνει τις προτάσεις σας, ήδη έχετε πει κάποια πράγματα τα οποία θα πρέπει να φτιαχτούν και τα υπόλοιπα, οπότε ουσιαστικά εδώ μπαίνετε σε αυτό το τρυπάκι, ώστε να μπορείτε να συνετίσετε κάποια συγκεκριμένα σημεία που δεν μπορούσατε πριν να το κάνετε στα επαγγελματικά και είναι οι σωστές κινήσεις αυτή τη φορά. Θα δείτε το κομμάτι το οικονομικό, ότι μπορεί να σας είχαν έρθει κάποια πράγματα από το πουθενά που θα έπρεπε να φτιάξετε ουσιαστικά στο οικονομικό, αλλά βλέπετε με τη σωστή σκέψη πώς ακριβώς μπορείτε να τα κάνετε και με συζήτηση με δικά σας άτομα που παίρνετε κάποιες ουσιαστικά γνώμης και απόψεις από εκεί, μπορείτε να τα συνετίσετε και να τα βάλετε στο δικό σας το τρυπάκι, δηλαδή τη δική σας την όψη που εσείς ξέρετε τι πρέπει να κάνετε και το τι όχι με τα οικονομικά σας. Είσαστε και λίγο ψιλοκαβούρια, οπότε εδώ αυτό είναι καλό για εσάς, οπότε πρέπει να συνετιστείτε λιγάκι και να μπείτε στην ιδεολογία των άλλων. Αυτό το κάνετε βέβαια για καλό δικό σας, αλλά σίγουρα υπάρχουν και κάποιες επιπτώσεις, έτσι. Οπότε αυτό ξεκινήστε και φτιάχνετε το λίγο καλύτερα. Το κομμάτι το συναισθηματικό, αισθηματικό, όπως θέλετε πείτε το, τι γίνεται εδώ. Ναι, ασχολείστε με πάρα πολλά πράγματα, αλλά το αισθηματικό ουσιαστικά το βάζετε στην άκρη. Το βάζετε στην άκρη γιατί δεν μπορείτε να βγάλετε. Καλώς την αγάπη μου, καλώς την κορίτσι μου. Καλημέρα, καλή εβδομάδα και σε σένα, ψυχή μου, να είσαι καλά. Λοιπόν, με υγεία πάντα, αυτό είναι το ζητούμενο εδώ. Οπότε, παιδιά, το κομμάτι αυτό δεν μπορείτε να το συνετίσετε, για σήμερα τουλάχιστον, να το βάλετε σε μια σωστή πορεία όσον αφορά τα αισθηματικά. Οπότε, φεύγουμε από το κομμάτι αυτό εντελώς, δεν ασχολούμαστε. Μπορούν να ασχοληθούν τα άτομα τα οποία είναι δεσμευμένοι, αλλά, τι λες αγάπη μου, να είσαι καλά αγάπη μου. Μέχρι εκεί. Οι δεσμευμένοι λοιπόν, τα άτομα δηλαδή που μένουν με κάποιον άλλον άνθρωπο μαζί, μπορούν να πούνε 5-10 κουβέντες παραπάνω, αλλά μέχρι εκεί, γιατί υπάρχουν όψεις που θα μας προβληματίσουν. Μέχρι εκεί. Πάμε να δούμε τις αυριανές τις όψεις και το πώς θα πρέπει να έχουμε κάποιες σωστές κινήσεις βάσει των όψεων για τους ταύρους εδώ. Θέλω να τα δούμε μαζί, γιατί ουσιαστικά τα βγάζουμε μαζί τα αποτελέσματα, οπότε εδώ είναι πάρα πολύ σημαντικό το τι λέμε, έτσι. Αυτό που θα σας πω είναι ότι είναι λίγο περίεργη η Τρίτη. Θα μάθετε αρκετά νέα και νέα που δεν θα είναι super duper wow, οπότε εδώ θα χρειαστείτε ένα... Βεβαίως, μπορείς να με ρωτήσεις ό,τι θέλεις, αγάπη μου. Δεν θα είναι normal τα νέα που θα ακούσετε, ενώ ότι μπορεί να ακούσετε πραγματάκια τα οποία μπορεί να σας στεναχωρήσουν, πράγματα τα οποία δεν ξέρω πώς θα τα διαχειριστείτε. Εσείς παίρνετε και αρκετά πράγματα μέσα σας, οπότε δεν ξέρω πόσο διαχειρίσιμα μπορεί να είναι όλα αυτά. Σίγουρα δεν θα σαπτάρετε όλα τα άσχημα νέα του κόσμου, αλλά σίγουρα θα ακουστούν κάποια πράγματα τα οποία δεν είναι καλά. Έτσι. Εγώ προσπαθώ να βρω τα καλά εδώ, όπως καταλαβαίνετε, αλλά σίγουρα υπάρχουν και κάποια πράγματα που θέλω να σας τα πω νωρίς, ώστε να ξέρετε πώς πρέπει να τα αντιμετωπίσετε. Πάμε να δούμε το κομμάτι όσον αφορά το επαγγελματικό και οικονομικό. Εδώ να σας πω ότι θέλω να είσαστε άκρως προσεκτικοί λόγω των συγκεκριμένων και πάλι όψεων εδώ, γιατί κάτι μπορεί να υποθεί, κάτι μπορεί να γίνει, κάτι το οποίο δεν μπορείτε να αντιμετωπίσετε στο χώρο το επαγγελματικό και τον οικονομικό. Οπότε, δοσοληψίες και οτιδήποτε άλλο για τους ταύρους για την Τρίτη δεν θέλω. Θέλω να είναι μια απλή ημέρα για να μπορείτε να διαχειριστείτε το οτιδήποτε θα έρθει. Σας το λέω πάρα πολύ απλά για να καταλαβαίνετε το τι σας λέω. Αυτό που θέλω να αφήσετε εντελώς είναι το κομμάτι το αισθηματικό, γιατί επηρεάζουν και οι όψεις οι αυριανές με τις σημερινές που δεν έχουν γυρίσει ακόμα, και δεν θέλω να ανακατευτείτε καθόλου με το κομμάτι το αισθηματικό, γιατί ο καθένας είναι κουκουρούκου σερνάτα, οπότε δεν θέλω να μπλεχτείτε στο κομμάτι το σου είπα, μου είπες κτλ., ώστε να χαλάσει περισσότερο η ψυχολογία σας. Ελπίζω να γίνομαι κατανοητή. Θα σου απαντήσω όταν θα κλείσει η εκπομπή, κορίτσι μου γλυκό. Όταν θα κλείσει λοιπόν η εκπομπή και θα ασχοληθώ με το συγκεκριμένο που ρώτησες, επίσης μπορείς να μπεις μέσα στο Facebook να μου μιλήσεις, να μην είναι δηλαδή ορατές οι απαντήσεις αυτές και να σου απαντήσω κανονικά. Μπες μέσα στο Facebook με μικρά αγγλικά Ανθή Γενούζου, θα το δεις στο πρόσωπό μου, ξέρεις ποια είμαι. Μπες μέσα, δεν χρειάζεται να κάνεις έτοιμα. Αν θέλεις κάνεις, δεν κάνεις, ό,τι θέλεις κάνεις στους ακόλουθους ή στο Messenger. Γράψε με το ερώτημα το συγκεκριμένο, έτσι ότι μου μιλάς και μπαίνεις μέσα στην εκπομπή, εφόσον φαίνονται τα στοιχεία σου. Δώσε μου λοιπόν την ημερομηνία γέννησής σου
την ημερομηνία γέννησής σου και την ώρα, έτσι, αλλά θέλω και την περιοχή την οποία γεννήθηκες. Όταν θα μου δώσει τα δεδομένα αυτά, θα ξέρουμε λοιπόν αν είναι καλό ή όχι το συγκεκριμένο που εγώ εύχομαι τα καλύτερα και το ξέρεις. Λοιπόν, όσον αφορά λοιπόν για τους Σταύρους, το αισθηματικό το ξεχνάμε εντελώς, γιατί δεν είναι κάτι καλό το οποίο θα μπορούμε να διαχειριστούμε, οπότε μέχρι εκεί αφήνουμε τη μέρα να τρέξει και να περάσει καθώς έχει. Δεν ξέρεις τι ώρα γεννήθηκες, αυτό εννοείς, οπότε δεν ξέρεις ουσιαστικά ούτε τον οροσκόπο σου. Λοιπόν, θα πούμε δεν πειράζει, θα δω διαφορετικά τα δεδομένα σε εσένα και θα ασχοληθώ περαιτέρω άλλη στιγμή με τα δικά σου δεδομένα για οροσκόπους κτλ. Γιατί τώρα δεν είναι η ώρα, οπότε να δούμε κάποια συγκεκριμένα πράγματα για να δούμε πώς θα κινηθείς. Οπότε μη σε ανησυχεί καθόλου, εντάξει, αγάπη μου. Λοιπόν, αυτό να ξέρεις μπορούμε να το κάνουμε και με τα χαρτιά, μπορούμε να το κάνουμε και γενικώς και να πάρεις και τα αποτελέσματα τα οποία θέλεις. Οπότε, εσύ ξέρεις τι θα κάνεις. Τι λέω προς το παρόν το μήνυμα που σου είπα στο Messenger και από εκεί και πέρα βλέπουμε και κάνουμε για να μην πάρεις απαντήσεις εδώ, για να μιλάμε προσωπικά. Λοιπόν, δεν ευχαριστείς τίποτα. Άνθρωποι είμαστε, ο ένας χρειάζεται τον άλλον ανά πάσα ώρα και στιγμή, οπότε λειτουργούμε έτσι και στο λέω άλλη μια φορά. Λοιπόν, πάμε να δούμε για τους φίλους μου τους δίδυμους για σήμερα. Καλή εβδομάδα και σε εσάς, παιδιά. Εδώ να σας πω ότι υπάρχουν πολλά και διάφορα θέματα στο κεφάλι σας. Δεν ξέρω κατά πόσο έχετε την διάθεση να ασχοληθείτε με όλα αυτά. Μπορεί να ασχοληθείτε με αρκετά, αλλά δεν ξέρω στην ουσία αν θα βγάλετε άκρη, γιατί είναι πάρα πολλά τα ζητήματα τα οποία θα πρέπει να διαχειριστείτε για αυτή την εβδομάδα. Και επειδή οι όψεις είναι λίγο περίεργες και για εσάς ήταν λίγο ψιλομπερδεμένες με την Πανσέλινο, αν σας πω όμως ότι εσείς ίσως να επηρεαστήκατε, να είσαι καλά αγάπη μου, επηρεαστήκατε λίγο λιγότερο, δηλαδή είχατε τη δυνατότητα να βγείτε έξω και να διασκεδάσετε και να κάνετε 5-10 πράγματα και να ξεχάσετε τα περισσότερα θέματα ή προβλήματα, αν θέλετε. Σε άλλες περιπτώσεις δεν μπορούσαν να το κάνουν κάποια άλλα ζώδια. Οπότε εσείς είχατε και ένα ατού παραπάνω. Οπότε εδώ, ακόμα και μπερδεμένοι να είσαστε για σήμερα, δεν θα κάτσετε να σκάσετε, έτσι. Λοιπόν, οπότε παίρνετε το κολλάι ότι κάθε φορά θα πρέπει να έχετε στο μυαλό σας ότι ασχολούμαστε με ένα θέμα και όχι με πολλά μαζί, ώστε να γίνεται ένας αχταρμάς μέσα στο κεφάλι σας. Πάμε να δούμε το κομμάτι που αφορά το επαγγελματικό και οικονομικό και κάπου εδώ πρέπει να σας πω ότι σήμερα είναι μια εξαιρετική ευκαιρία να ασχοληθείτε και με το επαγγελματικό αλλά και με το οικονομικό, γιατί σας δίνεται η δυνατότητα αυτή. Υπάρχουν όψεις που μπορούν να σας βοηθήσουν. Να σας βοηθήσουν με τον οποιοδήποτε τρόπο δεν μπορούσατε να κάνετε κάποιες συγκεκριμένες κινήσεις τον προηγούμενο καιρό. Τώρα, αγάπη μου γλυκιά, σε ευχαριστώ πολύ και σου ζητάω 1000 συγγνώμη. Βλέπεις ότι φαίνεται και από την εικόνα μου είμαι αρκετά κουρασμένη. Ζητάω συγγνώμη και από σένα και από το φίλο μου. Σε ευχαριστώ μόνο και μόνο που με σκεφτήκατε. Κάνω ό,τι μπορώ να συνέρθω, πίστεψέ με. Είναι δύσκολο, αλλά κάνω ό,τι μπορώ. Λοιπόν, πάμε παιδάκια μου να συνεχίσουμε. Είναι ό,τι καλύτερο μπορούμε να ξεκινήσουμε να κάνουμε και τις κινήσεις που θέλουμε εμείς και οτιδήποτε αφορά στα επαγγελματικά και οικονομικά. Πολύ σωστές κινήσεις από εδώ και στο εξής. Αυτή η εβδομάδα είναι μια εβδομάδα την οποία μπορούμε να ασχοληθούμε σαφώς πολύ παραπάνω και να τρέξουμε και τα πράγματα όπως θέλουμε εμείς. Στο κομμάτι το αισθηματικό, αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι προβλέπονται και καινούργια πραγματάκια. Γιατί το λέω αυτό, μιλάω για τους ανθρώπους. Καλημέρα, μάνα μου, καλή εβδομάδα, αγόρι μου. Δεν είμαι μικρό πτώμα, είμαι μεγάλο πτώμα. Δηλαδή, αν δεν ήταν η καρέκλα, δεν ξέρω, μπορεί να ήμουν κάτω με το Δούκα στο πάτωμα, σε τέτοια κατάσταση είμαι. Τι να πω. Δεν ξέρω τι να πω, Μάνο, αλήθεια. Δεν έχω κουράγιο ούτε να αναπνέσω. Αγάπη μου γλυκιά, και εγώ σας αγαπάω. Λοιπόν, μη γελάς, ρε. Λοιπόν, πάμε τα βλέπετε τα χάλια, έτσι. Ο Μάνος με αποσυντονίζει. Σας το λέω από τώρα. Λοιπόν, όσον αφορά τα αισθηματικά, ασχολούνται σήμερα οι άνθρωποι που δεν έχουν μία μόνιμη σχέση. Μπορούν να κάνουν αρκετά πράγματα, μπορούν να έχουν το κομμάτι της επικοινωνίας με καινούργια, με νέα άτομα. Όσον αφορά τις εξόδους σας, έχετε ήδη κάτι δημιουργήσει και φαίνεται ότι αλλάζει και η διάθεσή σας, οπότε δεν είναι σίγουρα κάτι κακό, είναι μια αρκετά καλή όψη προς εσάς. Εδώ, αυτό που θέλω να σκεφτείτε λιγάκι,
είναι για τους ανθρώπους που έχετε χωρίσει, εν πάση περιπτώσει. Τι γίνεται εδώ. Δεν θέλω να σας μπαίνουν, γιατί υπάρχει αυτό το έντονο κομμάτι αμφιβολία σε όλα τα ζώδια για σήμερα. Και έχει ξεκινήσει ουσιαστικά από χθες, που ολοκληρωνόταν η Πανσέλινος. Σας μπαίνουν αμφιβολίες, πράγματα τα οποία σας φαίνονται λίγο περίεργα σε σχέση με τους άλλους, με τη σχέση σας, με το ετερονίμηση, με τους άνθρωπους που είσαστε μαζί. Σας μπαίνουν κάποιες περίεργες ιδέες. Εγώ θέλω σήμερα να τις διώξετε, να μην ασχοληθείτε περαιτέρω, αν θέλετε παραπάνω, και να μπορείτε να συνεχίσετε. Έτσι. Οπότε μην δώσετε ιδιαίτερη βάση στο τι σας λέει το μυαλό σας και ακούστε την καρδιά σας. Αυτό θέλω να κάνετε οι δίδυμοι σήμερα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα δεδομένα για αύριο, για τα διδυμάκια. Για το ότι μου στέλνετε και παντού, μπορεί να με τρελάνει, έτσι. Πρέπει να έχω από όλες μεριές καθρεφτά να κοιτάω τι κάνετε. Οκ. Δεν μπορείς να κάτσεις πολύ. Τι ρωμάνω. Θα στα πει η Ευγενία ή θα δεις την εκπομπή μετά. Τι έχεις να κάνεις, μάνα μου, που είναι πιο σημαντικό από εμάς, τέλος πάντων. Για πες. Για πες τι έχεις να κάνεις. Τι λες. Οι μισοί γλυκούλιδες παρεπιπτόντως έχουν μπει μέσα. Δεν έχουν μπει... Εντάξει. Αυτό ναι. Αυτό ναι. Εγώ εύχομαι τα καλύτερα, το ξέρεις, έτσι. Δεν το συζητάμε αυτό. Και περιμένω να μου μιλήσεις, να μου πεις τι γίνεται. Μην νομίζεις ότι θα τη γλιτώσεις έτσι ανέμακτα. Όχι λόγω της εκπομπής, να μου πεις τι γίνεται, ρε, να ξέρουμε, μην ανησυχούμε τζάμπα. Άσε, γιατί πρέπει να κάνω κι εγώ και άσε με. Κατάλαβα. Λοιπόν, πάμε να δούμε για τους δίδυμους, παιδιά, για αύριο. Ναι, αγάπη μου, αυτό το είδα τώρα. Εγώ σας είπα, εύχομαι τα καλύτερα, αλλά περιμένω να μου πείτε τι γίνεται. Μην με αφήσετε στην απ' έξω και ανησυχώ τζάμπα, ή θα σας πρίξω. Σας το λέω από τώρα. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν για τους δίδυμους για αύριο. Εδώ να σας πω, έτσι. Με βλέπεις που σε κοιτάω, το νου σου. Έχει κάποια πραγματάκια τα οποία, εντάξει, είναι καθημερινές υποχρεώσεις. Μην φανταστείτε ότι είναι κάτι το τραγικό εδώ. Μιλάμε για τους δίδυμους, παιδιά, για αύριο. Αλλά δεν έχετε πολλά. Δηλαδή, είναι μια σχετικά καλή ημέρα λόγω σκέψεων και πραγμάτων των οποίων εσείς έχετε στο μυαλό σας. Αυτό που θέλω να κάνετε λιγάκι πιο μηχανικά είναι το κομμάτι των επαγγελματικών. Οπότε βλέπετε και τον εαυτό σας εδώ, ότι λειτουργείτε σχετικά μηχανικά στο κομμάτι αυτό. Στο κομμάτι το οικονομικό, δεν θέλω να πάρετε αποφάσεις οριστικές ή να κάνετε κάποιες δουσοληψίες εδώ, γιατί δεν είναι η ώρα να τις κάνετε για αύριο Τρίτη, οπότε ηρεμούμε, χαλαρώνουμε και κάνουμε τις βασικές κινήσεις. Τέλεια. Λοιπόν, στο κομμάτι το αισθηματικό, δεν θα σας πω ότι είναι super duper wow τα πράγματα, αλλά τι γίνεται εδώ. Όταν θα δείτε τον εαυτό σας ότι είναι πιο ξεκούραστος ή ξεκούραστη, γιατί μιλάμε και για τα δύο φύλλα εδώ, να σας πω ότι μπορείτε να λειτουργήσετε πολύ πιο χαλαρά, πολύ πιο ωραία και να κάνετε και ένα εμπενεγιούτσο και να περάσουμε και λίγο καλά με το ετερονίμηση, με τα άτομα που θα χρειαστεί. Έχετε τη δυνατότητα να το κάνετε αυτό την Τρίτη και από μένα, παιδιά, το ελεύθερο, δεν το συζητάμε. Ό,τι αφορά στο κομμάτι το ερωτικό, σεξουαλικό, σας το έχω ξαναπεί. Είναι το μόνο πράγμα το οποίο δεν λέμε όχι εδώ, έτσι, εκτός και αν το θέλουμε, άλλο αυτό. Λοιπόν, οπότε εγώ σας εύχομαι να περάσετε τα καλύτερα, γιατί μπορείτε να το κάνετε. Εσείς ξέρετε, έτσι, από μένα είσαστε ok. Λοιπόν, πάμε να μπούμε παρακάτω. Θα μπούμε στους φίλους μου τους καρκίνους. Παιδιά, αν έχετε ερωτήσεις, αν έχετε πράγματα τα οποία δεν καταλαβαίνετε ή οτιδήποτε άλλο, με ρωτάτε, έτσι. Η εκπομπή είναι διαδραστική. Διαδραστική σημαίνει ότι μιλάμε μεταξύ μας. Δεν είμαι εικόνα εκεί και μιλάω στο βρόντο. Μιλάμε όλοι μεταξύ μας. Λοιπόν, πάμε στους καρκίνους. Εδώ να σας πω ότι είναι πολλά τα πράγματα για τους καρκίνους, οι οποίοι θα πρέπει να διαχειριστούν. Επηρεάζονται και έχουν επηρεαστεί σαφώς από την Πανσέλινο, είναι από τα ζώδια τα οποία επηρεάζονται.
Έχει να κάνει με το κομμάτι της ψυχολογίας, εννοείται. Αλλά τι γίνεται εδώ, παιδιά. Για μένα, επειδή θέλω να κινηθείτε, καταρχήν καλή εβδομάδα, θέλω να κινηθείτε εντελώς μηχανικά και στο κομμάτι το επαγγελματικό και στο οικονομικό, να μην κάνετε απολύτως καμία κίνηση για δοσοληψίες κτλ. Γιατί δεν ενδείκνυται η μέρα, δεν ευνοείστε δηλαδή εκεί. Και κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, δεν θέλω να ασχοληθείτε σχεδόν καθόλου, μα καθόλου, με το κομμάτι των αισθηματικών. Δεν θέλω. Δεν θέλω να σας εξηγήσω γιατί όμως. Γιατί είναι οι όψεις, μα τι λέτε, είναι οι όψεις περίεργες εδώ, οπότε για να μην μπείτε σε αυτή την σου είπα, μου είπες και τσακωνόσαστε και δεν μπορείτε να βγάλετε και άκρη με τα ερωτικά, γιατί υπάρχουν και οι αμφιβολίες στη μέση, υπάρχουν πολλά τα οποία θα πρέπει να διαχειριστείτε και δεν είναι η ώρα να το κάνετε γιατί δεν μπορείτε να το κάνετε καρκίνη. Οπότε αφήστε το κομμάτι αυτό για σήμερα, να δούμε πώς πρέπει να κινηθείτε ουσιαστικά. Σας είπα ότι σήμερα θέλω να κινηθείτε εντελώς μηχανικά και να μην κάνετε στην ουσία καμία δοσοληψία. Δηλαδή, πάρε, δώσε ιστορίες αυτά. Τι λες, μωρέ, τι λέτε. Να σου πω, ρε Σιμάνο. Θέλεις να σε πιάσει ο ένας ο γλυκούλης και να γίνεται μαλλιοκούβαρα εδώ και να ρωτάει και για τους υπόλοιπους, επειδή δεν θέλεις και επειδή είναι ευτυχώς Παναγία μου, είσαστε όλοι στη δουλειά. Λοιπόν, ηρεμήστε, χαλαρώστε, γιατί έτσι και μπλεχτούν όλοι οι γλυκούλιδες μαζί, μας βλέπω μαλλιοκούβαρα. Και εγώ χωρίς κότσο. Οπότε δεν μας συμφέρει. Και δεν είμαι και σε κατάσταση να μπορώ να επέμβω, κατάλαβες. Δεν πας για εξετάσεις, λέω εγώ. Άντε να πούμε κανένα ζώδιο εδώ χάμω. Άντε. Φύγε. Πίνεις καφέ. Δεν πιστεύω. Κάτσε ρε, αυτό δεν κάνει να πεις καφέ με τις εξετάσεις, κάνει. Δεν μου είπατε αν πίνετε καφέ και ό,τι κάνετε. Παιδιά, εμένα είναι ο δεύτερος. Έχω φτιάξει ευτυχώς. Μη γελάτε ρε εσείς με τα χάλια μας, γελάτε εδώ χάμω. Έλεος πια. Λοιπόν, οπότε ελπίζω να καταλάβατε τι κάνουμε οι καρκίνοι για σήμερα, εντελώς μηχανικά και δεν ασχολούμαστε ούτε με δοσοληψίες, ούτε τα αισθηματικά, γιατί θα φάμε παντόφυλλα από το πουθενά. Τι λες? Σοβαρέψου ρε παιδί μου για 5 δευτερόλεπτα. Έλεος πια. Δεν ξέρω τι να πω, αλήθεια. Το μεταξύ δεν πίνεται αυτό το πράγμα. Πώς το πίνουν οι άλλοι το ντικάφ? Ένας είναι ο γλυκούλης. Για δικό μας καλό. Αυτό σας λέω μόνο. Λοιπόν, πάμε να δούμε για τους καρκίνους για αύριο. Αυτό που θα σας πω είναι ότι λιγάκι τι όχι. Τι όχι. Τι όχι. Ελπίζω να μην αναφέρεσαι στους γλυκούλιδες μόνο. Αν εννοείς τον εαυτό σου, ναι. Είσαστε 2 γλυκούλιδες. Εντάξει. Ρε, θα αφήσετε τις βλακίες, θα αρχίσουν να θυμώνουν όλοι οι υπόλοιποι και θα γίνουμε μαλλιοκούβαρα εδώ μέσα. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Πάμε να δούμε για τα καρκινάκια για αύριο. Εδώ είναι λίγο καλύτερα τα πράγματα. Αλλά ξέρετε τι γίνεται. Επειδή κάποιες φορές θα παίρνετε πάρα πολύ γρήγορα πάνω σας. Δηλαδή, μοιάζεται να είσαστε 2 διαφορετικοί άνθρωποι. Πώς είναι η πολική. Απ' τη μία είμαστε σε κατάθλιψη και την άλλη είμαστε κουκουρούκου σερενάτα. Επειδή λοιπόν παίρνετε πάρα πολύ γρήγορα. Ποιο σοβαρεύεται, μόνο σοβαρεύομαι εγώ. Ποιο σοβαρεύεται, όλοι έτσι είμαστε, κουκουρούκου. Έτσι, απλά είναι τρόπος του λέγει, μην δίνει σημασία. Λοιπόν, άμα σοβαρευτούμε, είμαστε να πέφτουμε. Πετά. Λοιπόν, βάζουμε λοιπόν προτεραιότητες σε εμάς. Δεν μπορούμε να έχουμε 2 διαφορετικές κατευθύνσεις, δηλαδή τη μία να χαζογελάμε και την άλλη να είμαστε στα πατώματα. Οπότε εδώ βάζουμε προτεραιότητες. Ο Δούκας, κουκουρούκου, σερενάτα. Οπότε βάζουμε λοιπόν προτεραιότητες στον εαυτό μας και τι κάνουμε? Είμαστε έτσι, συνεχίζουμε έτσι. Δεν δείχνουμε δηλαδή κάτι άλλο στους άλλους και εμείς είμαστε στα πατώματα. Αποφασίστε πώς θα είσαστε, γιατί πρέπει να είσαστε ένας τρόπος. Αυτό θέλω να σας πω, έτσι. Γιατί οι άλλοι μπερδεύονται. Αυτό σας εξηγώ. Δηλαδή, μην δείχνετε ότι είμαστε κουκουρούκου σερενάτα από τη στιγμή που είναι να βγούμε έξω και να περάσουμε καλά με φίλους, με γνωστούς, με παρέες κτλ. Να είμαστε έτσι, εφόσον οι ίδιοι θέλουμε να είμαστε έτσι. Να μην κοροϊδεύουμε δηλαδή τους υπόλοιπους, ούτε τον ίδιο μας τον εαυτό. Αυτό σας εξηγώ. Εντάξει.
Μπορείτε να το κάνετε, ξέρετε πώς να το κάνετε, αλλά δεν ξέρω αν έχετε τη διάθεση να το χρησιμοποιήσετε. Αυτό για την τρίτη. Όσον αφορά τα επαγγελματικά και οικονομικά, εδώ, ναι, τι να πω κι εγώ, δεν ξέρω ο άνθρωπος. Λοιπόν, αυτό που θα σας πω για τα επαγγελματικά και οικονομικά, ναι, μεν έχετε διάφορες διαθέσεις να φτιάξετε το κομμάτι των επαγγελματικών ή ακόμα και των οικονομικών και έχετε μια τέτοια προδιάθεση. Αλλά σίγουρα δεν γίνονται μαγικά πράγματα από το πουθενά. Γίνονται, αλλά με άλλους τρόπους. Γι' αυτό με βλέπετε και χάσω γελά ώρες-ώρες. Σκέφτομαι εγώ τα δικά μου. Λοιπόν, δεν γίνονται λοιπόν όλα μαγικά. Θα πρέπει να προσπαθήσετε και να κάνετε τι λες. Καλέ ναι. Καλέ ναι. Τι βρίσκεις, μάνα μου? Αν δεν φάει σπιτικό φαγητό το παιδί, τι γίνεται? Συν βέβαια την τροφή του, αλλά το ξεχνάμε τα υπόλοιπα. Λοιπόν, ευχαριστώ παιδιά που με ακολουθείτε σχεδόν παντού. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, βλέπω τι γίνεται, μην νομίζετε ότι δεν βλέπω. Πάμε λίγο παρακάτω. Όσον αφορά λοιπόν τα επαγγελματικά, έχετε την προδιάθεση, αλλά δεν ξέρω αν θα γίνουν όλα με τον τρόπο το δικό σας. Οπότε ξεκινήστε εσείς από αύριο, όχι σήμερα, αύριο το κομμάτι των επαγγελματικών, να αλλάζετε πραγματάκια σιγά σιγά και με αρκετή σκέψη. Ναι, καλέ, αυτό το είπα. Καλά, δεν το λες γραφείο αυτό, το λες καρέκλα μόνο, αλλά okay, θα τη βρούμε την άκρη μάνο, θα δούμε πώς θα βγαίνουμε εδώ χάμω. Λοιπόν, πάμε λοιπόν παρακάτω, να δούμε και το κομμάτι των οικονομικών για αύριο. Αυτό που θα πρέπει να σας πω είναι ότι θέλω να είσαστε άκρος προσεκτικοί. Ομορφιές, δεν θα το συζητήσω. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, θέλω να είσαστε άκρος προσεκτικοί από την άποψη ότι επειδή έχει την τάση ο καρκίνος να χαλάει αρκετά χρήματα, και όχι μόνο για την πάρτη του, το κάνει για όλους τους ανθρώπους που έτσι και χαίρεται κιόλας, αλλά βρίσκεται μετά σε μια δύσκολη οικονομική κατάσταση. Οπότε σταματήστε να τα κάνετε αυτά. Είναι στάνταρ ότι θα τα κάνετε, γιατί αισθάνεστε και καλά έτσι. Οκ, αγάπη μου, μόλις σταματήσουμε την εκπομπή και θα σε δεχτώ και θα μιλήσουμε, οκ. Λοιπόν, οπότε, όπως καταλαβαίνετε, μπορείτε να κινηθείτε με τον τρόπο που μπορείτε, αλλά ήπια. Αυτό είναι το θέμα εδώ. Και όσον αφορά το αισθηματικό για αύριο, για τους καρκίνους, τι λέτε ρε? Λοιπόν, εδώ θα δείτε ότι οι άνθρωποι που είσαστε solo, είσαστε μόνοι σας προς το παρόν, θα δείτε ότι έρχεται και καινούριος κόσμος. Για τους ανθρώπους που έχετε ήδη βρει και είσαστε με έναν άνθρωπο μαζί, θα δείτε ότι αυτός ο δεσμός, παρόλο που υπάρχουν κάποιες μικροαμφιβολίες ώρες-ώρες, τις έχετε παρατηρήσει από χθες, από συμπεριφορές, από καταστάσεις, από το οτιδήποτε μπορούσε να είναι διαφορετικό σε εσάς στη σκέψη σας, θα δείτε ότι αυτό σας έλκει πολύ παραπάνω στο ετερονίμηση ή στον άνθρωπο με τον άνθρωπο τον οποίο είστε μαζί. Είναι λίγο περίεργο έτσι όπως το λέω, αλλά καταλάβετε το τι σας λέω. Οπότε εδώ παραμένουμε ως έχουμε. Δεν κάνουμε δηλαδή ανεπαίσθητες κινήσεις, διαφορετικές κινήσεις. Λοιπόν, εγώ το τσιγάρο το κρατάω, αλλά δεν το κάνω. Δεν ξέρω αν το έχετε παρατηρήσει τόση ώρα. Καλό είναι βέβαια, γιατί τρώω και κάτι κατραπάκες ώρες-ώρες, κάτι ζαλάδες από το πουθενά. Πώς θέλω να είμαι 10 μέρες τουλάχιστον για να μην πω κανένα χρόνο και πέσουμε όλοι κάτω και να κοιμάμαι και να μην κάνω τίποτα? Πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό? Ποιον πρέπει να σκοτώσω, πείτε μου. Λοιπόν, πάμε να μπούμε στα λιονταράκια. Ποιος είναι Λέων? Σας έχω πει στις αστρολογικές όψεις ότι, όπως κάνουμε αυτή τη στιγμή, λέμε λοιπόν τα ζωδιάκια που λέμε, αλλά πιάνουμε και τον οροσκόπο. Καλό βόλι για σήμερα, το λέω και το εννοώ, εντάξει. Και περιμένω να με πάρετε τηλέφωνο να μου πείτε τι γίνεται για να μην ανησυχώ. Μάνος, το λέω άλλη μία φορά. Μετά θα βάλω την ευγενία να σου πετάει drone παντόφλες. Πρόσεξε, σου λέω. Λοιπόν, πάμε να μπούμε στα λιονταράκια. Καλή εβδομάδα να πω στους λέοντες εδώ. Να σας πω ότι δεν είναι μια κακή εβδομάδα. Είναι μια εβδομάδα που μπορείτε να την τρέξετε με τον τρόπο τον οποίο θέλετε εσείς. Είσαστε πάρα πολύ ενεργητικοί. Υπάρχει θετική ενέργεια
παρόλο που βλέπετε ότι κάποια πράγματα μπορεί να μην σας κάθονται καλά, δηλαδή κάποια να στραβώνουν στην ουσία, αλλά εσάς δεν σας παίρνει από κάτω και αυτό είναι το σημαντικό εδώ. Δηλαδή, και το κομμάτι των επαγγελματικών μπορείτε να το φέρετε από τη δική σας τη μεριά και να κάνετε πάρα πολύ σωστές κινήσεις από εδώ και στο εξής, με το οτιδήποτε αφορά τα επαγγελματικά, και στα οικονομικά να φτιάξετε το κομμάτι έτσι των οικονομικών, ώστε μπορεί να έχετε και ατού εκεί. Ξέρετε τι σας λέω, τα λιοντάρια καταλαβαίνετε τι τους λέω. Αν έχετε απορίες, μου μιλάτε απευθείας ή μου στέλνετε μετά στην εκπομπή, γιατί τα βλέπω τα μηνύματά σας. Λοιπόν, εδώ κάπου να ευχαριστήσω ένα πολύ αγαπημένο άτομο από εδώ, που συνήθως, παιδιά, βλέπω την εκπομπή μετά. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς το κάνατε, αλλά χίλια ευχαριστώ. Δεν το περίμενα. Μου άναψε και για την υγεία μου και με συγκίνησε πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για οτιδήποτε έτσι σκέφτεστε όμορφα για μένα και το ανταποδίδω με τον οποιοδήποτε τρόπο μπορώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε λοιπόν να δούμε το κομμάτι των αισθηματικών για σήμερα. Εδώ να σας πω ότι το κομμάτι των αισθηματικών είναι αρκετά δυνατό. Ναι, μεν υπάρχει μία όψη πολύ μικρής αμφιβολίας, αλλά αυτό υπάρχει στα καινούργια άτομα τα οποία συναναστρεφόμαστε και όχι στις σχέσεις που έχουμε χρόνων, οπότε εδώ δεν έχουμε κάτι να φοβηθούμε. Αυτό που λίγο τρεμοπαίζει στα αισθηματικά για τους λέοντες είναι τα άτομα τα οποία είχαν ήδη ορίσει από τις προηγούμενες εβδομάδες ότι θα πρέπει να χωρίσουν κτλ. Ναι, αυτοί ή εκείνες ουσιαστικά έχουν μία αμφιβολία παραπάνω αν θα πρέπει να γίνει ή όχι. Δεν είναι κάτι περίεργο αυτό το οποίο σας λέω. Έχει να κάνει με τις σημερινές όψεις, οπότε ένα τύπο αμφιβολίας υπάρχει σε αυτούς τους ανθρώπους. Πάμε λιγάκι παρακάτω να δούμε τα αποτελέσματα της Τρίτης για τα λιονταράκια εδώ. Λοιπόν, θα είσαστε λίγο περίεργοι. Περίεργοι από την άποψη ότι το κομμάτι των αισθηματικών θα είναι πάρα πολύ ανεβασμένο, και τα αισθηματικά αλλά και τα ερωτικά είναι δύο διαφορετικοί τομείς, να ξέρετε, αισθηματικά και ερωτικά, οπότε και οι δύο, επειδή θα είναι αρκετά υψηλά οι τομείς, θέλω να τους χρησιμοποιήσετε. Αυτό που δεν θέλω σε καμία περίπτωση είναι ναι με να χρησιμοποιήσετε είτε το αισθηματικό είτε το ερωτικό, αλλά χωρίς να κάνετε συζητήσεις με το έτερο νήμις ή με τα άτομα τα οποία συναναστρέφεστε, γιατί μπορεί να υπάρξουν κάποια δεδομένα τα οποία δεν μπορούμε να ανεχτούμε, όπως είναι σκηνικά, ζήλιας κτλ. Οπότε αυτά θέλω να τα αποφύγουμε και να μπούμε μόνο στο κομμάτι το ερωτικό, αν θέλετε, τη libido δηλαδή, ή το αισθηματικό. Το κομμάτι που αφορά για τα λιοντάρια, για αύριο, για τα επαγγελματικά, εδώ έχετε ήδη βάλει κάποιες κινησούλες τις οποίες θέλετε να κάνετε για αργότερα, για το μέλλον αν θέλετε. Το μέλλον μπορεί να είναι τώρα, πρόσφατα, δηλαδή τον επόμενο μήνα ή από Σεπτέμβριο. Καθένας ορίζει, κάθε μία από εσάς ορίζει το δικό του το μέλλον, οπότε εδώ κάνετε και κάποιες κινησούλες που έχουν να κάνουν με το μέλλον. Έτσι. Στο κομμάτι των οικονομικών, και πολύ καλά κάνετε, γιατί είναι σωστές οι κινήσεις τις οποίες θα κάνετε, το κομμάτι των οικονομικών, εδώ βλέπετε ότι λίγο υστερείτε. Δηλαδή, μπορεί να ακούσετε κάποια λόγια ότι εγώ παίρνω τάδε μισθό, εμένα μου δίνουν τόσα, εσύ παίρνεις λιγότερα κτλ. Μη σας μπαίνουν ιδέες να κάνετε τρομερές αλλαγές. Δεν έχει να κάνει, έχει να κάνει με τα λόγια. Δηλαδή, κάτι το οποίο θα σας πούνε σίγουρα μπορεί να μην είναι 1000% σωστό, οπότε να σας φέρουν σε άλλο σημείο ή να απολυθείτε ή να κάνετε πράγματα τα οποία δεν πρέπει να κάνετε. Να ακούτε, εγώ δεν σας λέω να μην ακούτε, και όταν σας πει κάποιος άνθρωπος κάτι τέτοιο, ή κάποιος συνεργάτης ή κάποιος άλλος που έρχεται να σας κάνει σε ουσιαστικά ζημιά, ναι μεν ακούστε τον, αλλά μην κάνετε οριστικές και μην πάρετε οριστικές αποφάσεις για τα εργασιακά. Το φεύγω με απασχολεί, έτσι. Δεν το κάνετε αυτό για την Τρίτη και συνεχίζετε σε αυτή την πορεία λόγω των οικονομικών. Ακούστε με το τι σας λέω, δεν έχετε να χάσετε από μένα και προσπαθώ να σας εξηγήσω την κάθε κίνηση, τα συν και τα πλην. Okay. Σας είπα λοιπόν ότι μας δίνει μεγάλο ατού στο κομμάτι των αισθηματικών, οπότε χρησιμοποιήστε το με τον οποιοδήποτε τρόπο μπορείτε και ξέρετε πώς μπορείτε. Δεν θέλω να επεκταθώ, έτσι. Οπότε ξέρετε τι πρέπει να κάνετε στα ερωτικά. Λοιπόν, πάμε λιγάκι παρακάτω, γιατί έχουμε πολλά να πούμε, παιδιά, και ακόμα δεν έχουμε φτάσει ούτε στα μισά και εγώ αρχίζω και νετάρω, όπως καταλαβαίνετε, σιγά σιγά. Λοιπόν, αφήνουμε και λίγο καφεδάκι, μπας και συνέρχομαι σήμερα, που δεν το βλέπω πρόσφατο με τέτοια ζέστη. Δεν ξέρω τι πίνετε εσείς.
Τι πίνετε, από πού με βλέπετε, τι κάνετε. Τίποτα δεν ξέρω, τίποτα δεν μου λέτε εδώ. Σας το λέω από τώρα, μιλάω στο βρόντο μόνη. Δεν έχω παρέαση. Λοιπόν, έλα, φτιάχτε μου λίγο τη διάθεση τώρα, μπας και στρώσω. Λοιπόν, πάμε να δούμε τους Παρθένους. Έχουμε Παρθενάκια εδώ. Έχουμε, δεν έχουμε, ξεκινάμε, γιατί έχουμε αργήσει. Εγώ θα σας πω ότι οι Παρθένοι, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, για Δευτέρα, καλή εβδομάδα και στους Παρθένους, παιδιά, είσαστε εντελώς διαφορετικοί. Αρχίζετε και παίρνετε τα πάνω σας, αρχίζετε και έτσι ανανεώνεστε, κάνετε πράγματα που αφορούν εσάς και τις δραστηριότητες τις δικές σας. Βλέπετε και ότι κάποια θέματα από Κύπρο, αγάπη μου, ποια περιοχή? Τι ωραία που είναι η Κύπρος. Και έχω και τον κολλητό μου και δουλεύει τώρα στην Κύπρο. Είναι 3-4 χρόνια τώρα, μήπως είναι και παραπάνω, δεν ξέρω. Αυτό το παιδί πηγαίνει από νησί σε νησί. Από Μύκονο βρίσκεται τώρα στην Κύπρο, οπότε ξέρω ότι είναι καλά. Φιλάκια πολλά. Λοιπόν, πάμε παρακάτω, να δούμε τι γίνεται. Στην Πάφο, Μάλιστα. Ναι. Κάτσε να σου βάλω καρδούλες, γιατί πραγματικά. Και να ξέρετε κάτι, παιδιά, το κορίτσι μου από εδώ, δεν ξέρω αν είσαι και Τσιπρία, αν είσαι, δηλαδή, τι να σου πω, εγώ έχω άλλες απόψεις, άλλοι άνθρωποι έχουν άλλες απόψεις. Εγώ αυτούς τους ανθρώπους δεν τους θεωρώ ξένους, δεν τους θεωρώ άλλο κράτος. Είναι Έλληνες και παραμένουν Έλληνες, ίσως να είναι Έλληνες και πιο πολλοί από κάποιους άλλους εδώ. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, έχω και μια τρομερή αδυναμία σε ανθρώπους που κρατάνε το ελληνικό στοιχείο και αυτοί οι άνθρωποι έχουν κάνει τα πάντα για να κρατηθούν. Έτσι, και επιμένουν στο ελληνικό στοιχείο και αυτό θα πρέπει να κάνουν και εγώ τους εκτιμώ πάρα πολύ. Το λέω συγκεκριμένα γιατί ίσως να έχετε διαφορετικές απόψεις. Οι Κύπροι, λοιπόν, είναι Έλληνες. Μην το ξεχνάμε αυτό, έτσι. Δεν ξέρω τι απόψεις έχετε και το τι ιστορία ξέρετε, αλλά εγώ έχω διαφορετική άποψη. Okay. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να δούμε για τους Παρθένους. Είναι μια εξαιρετική περίοδος που μπορείτε να κάνετε τρομερές αλλαγές και πάνω σας και στις δραστηριότητες σας και στα επαγγελματικά σας και στα οικονομικά σας και να πάρετε και οριστικές αποφάσεις αυτή τη στιγμή, έτσι, γιατί ήδη έχετε ξεκινήσει αυτό το σκηνικό, με έρωτες. Δηλαδή, χωρίζω, είμαι μαζί. Σταματάω, ξεκινάω. Κάνετε τα πάντα όλα αυτή την εβδομάδα. Είναι λοιπόν εξίσου σημαντική. Σας είχα πει, αν ανατρέξετε στην περίοδο που κοιτάμε για το χρόνο, οι Παρθένοι έχουν κάποια συγκεκριμένα σημεία, είναι κάποιες συγκεκριμένες ημερομηνίες. Εδώ λοιπόν, είναι μια τέτοια περίοδο που είναι πάρα πολύ σημαντική. Θέλω να με ακούσετε και να κατανοήσετε το τι σας λέω. Οπότε, σημαντικές αποφάσεις παίρνουμε από σήμερα. Σταματάει το κομμάτι της αμφιβολίας, γιατί σε εσάς είχε ξεκινήσει πάρα πολύ νωρίς, πριν ακόμα βέβαια από την Πανσέλινο, και εσείς επηρεαστήκατε από την Πανσέλινο, δεν το συζητάμε εδώ, με νεύρα, με καταστάσεις τις οποίες δεν μπορούσατε να φτιάξετε κτλ. Και εδώ καταλαβαίνετε ότι τώρα είναι η ώρα η δική σας. Κάντε αυτά που σας λέω και δεν έχετε να χάσετε από μένα. Λοιπόν, και φιεδάκια. Εγώ μακαρόνια με κιμά έφτιαξα χθες πάντως. Έχει ακόμα, αλλά θα φτιάξω και κάτι άλλο σήμερα. Αν έχω κουράγιο, αν δεν έχω, με βλέπω να τρώω το χθεσινό, Γενία. Σοβαρά τώρα. Για να μην βάλω εδώ πέρα την άντρη και μου στείλει χαλούμι. Και το φτιάξουμε. Ωραίο. Να σταματήσετε για τα φαγητά, ρε. Να ξεκινήσω να πεινάω πάλι. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Όπως καταλαβαίνετε, μιλάει και ο υπόλοιπος κόσμος μεταξύ τους. Εγώ, παιδιά, σήμερα, για εσάς τους Παρθένους, θέλω να τα κάνετε όλα έτσι όπως τα έχετε στο μυαλό σας. Σας το λέω.
Θα φτάσει νορμάλ εδώ ρε εσύ το τυρί ή θα πάθουμε τίποτα. Είναι μεγάλη θερμοκρασία για αυτά είναι τα ευπαθή προϊόντα. Λοιπόν, ρε, αλλάξτε συζήτηση για το φαΐ, λέμε. Θα έρθει ο Δούκας, σας το λέω. Λοιπόν, πάμε να δούμε για τους Παρθένους για αύριο, για την Τρίτη. Λοιπόν, αυτό που θα το δείτε live δηλαδή να γίνεται, είναι μια πολύ ωραία ημέρα, γιατί ήδη έχετε αλλάξει τα δεδομένα, ήδη έχετε προσπαθήσει αρκετά και φαίνεστε και εντελώς διαφορετικοί στους άλλους. Δηλαδή, φαίνεται ότι ναι, μεν μπορεί να είσαστε κουρασμένοι από όλες αυτές τις κινήσεις τις οποίες έχετε κάνει, αλλά σίγουρα εδώ φαίνεστε σαφώς ανανεωμένοι, φαίνεστε διαφορετικοί άνθρωποι και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για εσάς, γιατί και η ψυχολογία σας αλλάζει. Και αυτό είναι σημαντικό, αυτό δηλαδή που βλέπουν οι υπόλοιποι. Ο Δούκας, δεν σας το είπα εγώ, άκουσε, φαΐ ήρθε. Λοιπόν, και βλέπετε πώς είναι. Τι είναι, παιδί μου? Γέλα εδώ. Γέλα εδώ. Έλα στη μανούλα. Έλα στη μανούλα. Ανέβα. Έλα εδώ. Κάλυμα στο. Κάλυμα στο. Λοιπόν, θες να περάσεις? Έλα, πάρε. Περνάς? Μπράβο, αγάπη μου. Το παιδί, περνάει. Σας είπα, μην λέτε για φαΐ, θα εμφανίζεται ο Δούκας. Ή εγώ ή ο Δούκας, το ίδιο είναι. Λοιπόν, δεν πειράζει αγάπη μου και μόνο η σκέψη φτάνει. Λοιπόν, πάμε να δούμε παρακάτω, οπότε φαίνεστε και εντελώς διαφορετικοί στα μάτια των άλλων, παιδιά. Μιλάμε για τους Παρθένους. Έχουμε διαφορετικές ώρες, αγάπη. Μακάρι να μπορούσα να το κάνω αυτό. Πάμε λοιπόν να δούμε τα επαγγελματικά. Εδώ να σας πω ότι έχετε πολλά πραγματάκια να μπορείτε να φτιάξετε για σήμερα στο κομμάτι των επαγγελματικών και νέα πράγματα, νέους συνεργάτες, νέα άτομα τα οποία θα έρθουν να δουλέψουν μαζί σας ή να πάτε εσείς αλλού να συνεργαστείτε με κάποιους άλλους. Υπάρχει αυτό το κομμάτι το επαγγελματικό, δεν είναι όμως κάτι κακό και δεν είναι και κάτι περίεργο. Πάμε να δούμε το οικονομικό. Το οικονομικό εδώ μπορείτε να το βάλετε... αγάπες μου. Μπορούμε να το βάλουμε σε μια σωστή σειρά, δηλαδή να ξέρετε τι πρέπει να κάνετε και ποιοι είναι οι στόχοι σας και πώς πρέπει να τους πραγματοποιήσετε. Όλα αυτά μπορείτε να τα κάνετε, παιδιά, και για μένα εδώ ξεκινήστε να εκμεταλλεύεστε καταστάσεις. Όπως είναι τώρα αυτή τη στιγμή που μπορείτε να κάνετε τα πάντα όλα. Πάμε να δούμε λοιπόν το κομμάτι το αισθηματικό για αύριο, για τους Παρθένους. Αυτό που θα σας πω είναι ότι δεν θέλω να ασχοληθείτε καθόλου για το κομμάτι των αισθηματικών. Γιατί υπάρχει μια συγκεκριμένη όψη εδώ, η οποία σας είχε επηρεάσει ακόμα και στην Πανσέλινο, οπότε αν τη χρησιμοποιήσετε με τον τρόπο που τον χρησιμοποιήσατε στην Πανσέλινο και πιο νωρίς από την Πανσέλινο, δηλαδή σε χωρισμούς, σε καταστάσεις στις οποίες εσείς το κεφάλι σας ήταν έτσι και τα νευράκια επίσης, δεν θα μπορέσουμε να βγάλουμε άκρη. Για μένα λοιπόν, μην ασχοληθείτε καθόλου με το αντικείμενο των αισθηματικών για την Τρίτη. Εντάξει, ελπίζω να γίνομαι κατανοητή. Ναι, μεν μπορείτε να έχετε πάρει αεριστικές αποφάσεις, ναι, μεν μπορεί να κάνουμε τα πάντα όλα, αλλά αν θα ανατρέξετε σε αυτές τις αποφάσεις ή προσπαθήσετε να μιλήσετε με τα άτομα αυτά, θα βρεθείτε σε δύσκολη θέση από την άποψη ότι θα τσαντιστείτε, θα στεναχωρεθείτε, θα νευριάσετε και πάλι άκρη δεν θα βγάλουμε. Οπότε δεν είναι μια καλή περίπτωση αυτή να ξεκινήσετε να μιλάτε για τα αισθηματικά. Δώστε με ένα λεπτό, παρακαλώ. Έλα, αγάπη μου, έχω εκπομπούλα. Είμαι live, είμαι ζωντανά. Καλημέρα και καλή εβδομάδα. Πού είσαι? Ναι, γιατί μιλάς, παιδί μου, λες και είσαι με τέτοιο? Μήπως πρέπει να κοιμηθείς και να τα πούμε μετά? Θα σου στείλω εγώ στο Viber. Αν δεν κοιμάσαι, μιλάμε το απόγευμα. Μη στεναχωριέσαι. Εντάξει. Έγινε, αγάπη μου, καλή ξεκούραση. Λοιπόν, άλλοι ξυπνάνε, άλλοι πέρανε τώρα για δουλειά, άλλοι έρχονται κομμάτια. Είμαστε όλοι μια χαρά. Δεν πειράζει. Καλά να είμαστε και ας κάνουμε ό,τι να είναι. Λοιπόν, οπότε κάνουμε αυτό. Θυμηθείτε το τι σας λέω, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικά αυτά που σας λέω για τώρα. Έτσι, για να δούμε πώς μπορούμε να απορρευτούμε. Κάντε ό,τι κινήσεις είχατε βάλει στο μυαλό σας πιο πριν που δεν μπορούσατε να τις κάνετε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ωστόσο, για τα αισθηματικά θα τη βρούμε την άκρη, σας το λέω από τώρα, αλλά η Τρίτη δεν είναι μια τέτοια μέρα. Λοιπόν, πάμε παρακάτω να μπούμε στους ζυγούς.
Λοιπόν, θα την τρέξουμε λιγάκι τώρα την εκπομπή, γιατί ήδη έχουμε πει αρκετά πραγματάκια. Θα την τρέξουμε, εννοώ, μπορεί να με βλέπετε να μην απαντάω σε όλους, έτσι, αυτό εννοώ, παιδιά, για να έχουμε συγκεκριμένα αποτελέσματα. Λοιπόν, τι γίνεται με τους ζυγούς. Παιδιά, ξέρω ότι η κούραση έχει χτυπήσει πυράκια για τους ζυγούς. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι κάποιοι ζυγοί πήρατε και αρκετά καλά νέα εδώ. Πολύ μετακινηθήκατε, είχατε πολλές διαδρομές, πολλές μετακινήσεις, πολλά πράγματα τα οποία θα έπρεπε να βάλετε σε μία σειρά. Δεν ξέρω κατά πόσους από εσάς μπορείτε να τα κάνετε όλα αυτά. Σίγουρα ένας από αυτούς είμαι και εγώ, γιατί εγώ είμαι ζυγός με ζυγό, οπότε όσοι πλησιάζουν στα δικά μου δεδομένα περάσανε σχεδόν ή ακριβώς τα ίδια. Υπάρχει πολλή κούραση εδώ, πραγματικά, γιατί ο καθένας έχει διαφορετικά δεδομένα και διαφορετικές εργασίες, τις οποίες θα πρέπει να βγάλει εις πέρας αυτές τις ημέρες. Να ξέρετε ότι οι περισσότεροι από τους ζυγούς, για να μην σας πω ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, γύρω στο 80% έχει επηρεαστεί από την Πανσέλινο. Αυτό μας έδωσε κάποια νεύρα παραπάνω, κάποιες κινήσεις στις οποίες είχαμε αρκετές αμφιβολίες. Αυτό που δεν θέλω να κάνετε σε καμία περίπτωση σήμερα είναι να πάρετε τις οποίες σκεφτόσασταν από αυτές οριστικές αποφάσεις όσον αφορά τα αισθηματικά. Ξέρω ότι ζοριστήκατε, ξέρω ότι γίνανε πολλά πράγματα στο ενδιάμεσο, ξέρω ότι πραγματικά οι περισσότεροι είχατε αμφιβολίες για το ετερονίμηση, για τα άτομα τα οποία συναναστρέφονται μαζί σας, αλλά δεν είναι η κατάλληλη ώρα σήμερα να πάρετε οριστικές αποφάσεις. Σας το λέω γιατί θα σας κοστίσουν. Έτσι. Όσον αφορά το κομμάτι της λίμπητος, σας έχω πει ότι είναι ανεβασμένη, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο θα μπορέσετε να τη χρησιμοποιήσετε λόγω κούρασης. Όσον αφορά το επαγγελματικό και οικονομικό, το τρέχετε όσο δεν το έχετε τρέξει ποτέ. Είναι μια πολύ καλή περίοδος για τους ζυγούς, ώστε να τακτοποιήσουν εκκρεμείς υποθέσεις που είχαν στο παρελθόν, ακόμα και στο παρελθόν, με τα οικονομικά μας βάσει των επαγγελματικών, οπότε εδώ στην πραγματικότητα τρέχουμε όσο δεν πάει. Τώρα το θέμα της κούρασης, βρείτε τα παιδιά πώς θα το κάνετε, γιατί θα έχουμε διαφορετικά αποτελέσματα και είδα τα δικά μου, γιατί εγώ είμαι αν δεν έχω πάθει ήδη υπερκόπωση, έτσι. Λοιπόν, οπότε λίγο ηρεμία, χαλάρωση και με τον τρόπο το δικό μας να μπορούμε να μπούμε στα παλιά δεδομένα, ώστε μπορούμε να το τρέξουμε όπως μπορούμε εμείς. Έτσι, μπορούμε να το κάνουμε, αλλά με λίγο υπομονή ακόμα. Σας το λέω γιατί η δική μας πλέον έχει εξαντληθεί, okay? Λοιπόν, πάμε λιγάκι παρακάτω να δούμε για την αυριανή, για τους ζυγούς. Λοιπόν, ναι, θα δείτε ότι είναι λίγο καλύτερα η Τρίτη. Είναι καλύτερη από την άποψη ότι αν θα τρέξουμε τα περισσότερα ζητήματα για σήμερα Δευτέρα και καλή εβδομάδα σε όλους τους ζυγούς, με υγεία, τα σημερινά δηλαδή, θα τρέξουμε για σήμερα και είμαστε λίγο πιο χαλαροί αύριο, θα είμαστε και σαφώς πολύ καλύτερα στην ψυχολογία μας. Θα δείτε έναν διαφορετικό ζυγό για αύριο, πολύ πιο ήρεμο από την Δευτέρα και το Σαββατοκυριακό. Λοιπόν, οπότε έρχονται και καλά νέα. Θα δείτε ότι κάποιοι από τους ζυγούς, βάσει των οικονομικών, παίρνουν και καλά νέα. Δεν είναι κάτι περίεργο. Το περιμέναμε αυτό, γιατί τα οικονομικά ήταν πάνω κάτω. Φιλιά πολλά και στον κόσμο που μπαίνει τώρα, παιδάκια. Μιλάμε για τους ζυγούς, για την Τρίτη. Αυτό που θα σας πω είναι ότι ηρεμούμε. Όταν ηρεμούμε εμείς, ηρεμούν και όλοι οι υπόλοιποι οι οποίοι είναι δίπλα μας, γιατί δεν μεταφέρουμε αυτό το τύπου είμαι σε εγρήγορση και στους υπόλοιπους, οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό να ηρεμεί ο ζυγός για να μπορεί να μεταδώσει ουσιαστικά όλη αυτή τη θετική ενέργεια αύριο, αν θέλετε. Όσον αφορά λοιπόν τα επαγγελματικά και οικονομικά, μπαίνουμε σε μια σωστή πορεία. Έτσι, υπάρχουν σύνοδοι εδώ που μπορούμε να το κάνουμε και οι όψεις είναι αρκετά καλές, άσχετα με τους προβληματισμούς τους οποίους ταλανίζουν κάθε τρεις και τόσο τους ζυγούς. Δεν είναι κάτι περίεργο για τους ζυγούς, το έχουμε συνειδητοποιήσει, το έχουμε κάνει. Αν λοιπόν είμαστε πιο ήρεμοι, πιο χαλαροί, θα δείτε ότι και το κομμάτι το αισθηματικό, το οποίο κάποιες φορές δεν το ξεχνάμε, απλά δεν το χρησιμοποιούμε για να μην έτσι έχουμε ιδιαίτερα προβλήματα με τους υπόλοιπους. Αν όμως έχουμε έναν άνθρωπο δίπλα μας που μπορεί να μας καταλάβει και να αφουγκραστεί ουσιαστικά τα προβλήματα, τα θέματα της καθημερινότητας, τότε εκεί μπορούμε να είμαστε λίγο πιο σίγουροι για τον εαυτό μας. Σίγουροι και σίγουρες. Οπότε είναι μια τέτοια ημέρα η Τρίτη. Πάμε να μπούμε σιγά σιγά στους Σκορπιούς. Πού είναι οι Σκορπιοί, παιδιά?
Βασικά αυτή τη στιγμή λείπουν δύο συγκεκριμένοι από μέσα. Ένας κύριος, ονόματα δεν λέω, και μία κυρία. Που είναι στάνταρ σκορπιή αυτή. Εκείνη. Γιατί το αυτή δεν μου αρέσει, δεν είναι σωστό, οπότε χρησιμοποιώ εκείνη. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν για τους σκορπιούς. Εδώ θα σας πω ότι όλο το κομμάτι το δικό σας και καλή εβδομάδα, παιδιά, για τους φίλους μου τους σκορπιούς, με υγεία, έχει στραφεί στο κομμάτι της οικογένειας. Η οικογένεια για τους σκορπιούς είναι τα άτομα τα οποία είναι δίπλα τους. Το κορίτσι μου το γλυκό, φιλάκια πολλά. Καλή εβδομάδα, αγάπη μου. Λοιπόν, έχει στραφεί στο κομμάτι της οικογένειας. Το κομμάτι της οικογένειας για τους σκορπιούς τι είναι? Τα άτομα τα οποία παραβρίσκονται μέσα στο σπίτι. Αυτή είναι η οικογένεια των σκορπιών, ακόμα και να μην έχουν συγγένεια. Μπορεί να είναι το ετερονίμηση, μπορεί να είναι κάποιοι φίλοι που μένουν μαζί, κάποιοι συγκάτοικοι, κάποιοι άνθρωποι που τους βοηθάνε. Είναι αυτό το κομμάτι το οποίο ενδιαφέρει το σκορπιό και όχι όλα τα υπόλοιπα. Ένα τύπου άποψης έχει εκεί για σήμερα. Οπότε ή θα ξεκουραστεί, ή θα ρίξει το περισσότερο βάρος εκεί, γιατί ασχολείται και με τα θέματα της καθημερινότητας μέσα στο κομμάτι της οικογένειας, οπότε τρέχει πολλά περισσότερα για σήμερα εκεί. Τίποτα περίεργο για το σκορπιό, αλλά είναι to the point αυτή τη φορά. Λοιπόν, ασχολείται και με κάποιες δραστηριότητες δικές του, αλλά όχι τις πρωινές ώρες. Αυτό το κάνει από το απόγευμα και μετά, ή βραδινές ώρες που θα μπορεί να έχει την ξεκούραση την οποία του αναλογεί. Πάμε να δούμε το κομμάτι το επαγγελματικό και οικονομικό για εδώ. Αυτό που θα σας πω ότι μπορείτε άνετα να κάνετε όσον αφορά επαγγελματικές κινήσεις για σήμερα, και είναι και πάρα πολύ καλή στιγμή να τρέξετε το κομμάτι των επαγγελματικών, γιατί φαίνεστε ότι είσαστε επαγγελματίας σε όλα τα επαγγέλματα τα οποία βρίσκεστε αυτή τη στιγμή. Οπότε, ναι, τρέχετε όλα σας τα σχέδια αυτή την εβδομάδα που μπορείτε να το κάνετε και ειδικά σήμερα Δευτέρα. Πάμε να δούμε το κομμάτι το οικονομικό. Το οικονομικό, εδώ ευνοείστε. Θα δείτε ότι και οι σκορπιοί αρχίζουν και παίρνουν καλές οικονομικές ειδήσεις από το πουθενά και ξαφνικά το κάνουν οι όψεις αυτές. Μην σας φανεί περίεργο, έτσι. Αλλά δεν θέλω να κάνετε δοσοληψίες. Αυτό δεν είναι περίεργο που σας λέω. Εντάξει, άλλο το ένα και άλλο το άλλο. Οπότε τακτοποιούμε και τα οικονομικά μας αυτή την εβδομάδα. Όσον αφορά το αισθηματικό, η συναισθηματική, αν θέλετε, ασφάλεια που αισθάνεται ο κάθε σκορπιός είναι πάρα πολύ σημαντική αυτή την εβδομάδα, γιατί ξέρει με τα άτομα που πρέπει να έχει κοντά του και τα άτομα τα οποία θα πρέπει να απορρίψει αναγκαστικά. Αναγκαστικά, έτσι, από τη στιγμή που δεν θα τους χρειαστεί, γιατί είναι ένα από τα ζώδια που κάνει τέτοιες διακρίσεις, δηλαδή μου χρειάζεσαι σε κάποιο σημείο, είσαι μαζί. Δεν μου χρειάζεσαι, σε αφήνω λίγο καιρό εκτός, να δω και εγώ τι θέλω από σένα κτλ. Ο σκορπιός έχει τη δυνατότητα να το κάνει αυτό, δεν έχουν δυνατότητα να το κάνουν πολλά άλλα ζώδια. Οπότε χρησιμοποιήστε αυτό το ατού που έχετε αυτή την εβδομάδα, από σήμερα δηλαδή, όσον αφορά το σεξουαλικό και ερωτικό, αλλά και συναισθηματικό. Εκεί καταλαβαίνετε ότι ξέρετε ποια άτομα θέλετε ουσιαστικά κοντά σας και τι κινήσεις πρέπει να κάνετε με αυτά. Αυτό θέλω να σας πω. Πάμε λιγάκι παρακάτω. Μου αρέσει που κρατάω τον καφέ τόση ώρα, αλλά δεν πίνω. Λοιπόν, πάμε να δούμε για τους σκορπιούς για αύριο Τρίτη. Νίκη, θύμισε μου ποια περιοχή είσαι εσύ. Μην πεις ακριβώς, πες μου κοντά περίπου. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα σε οτιδήποτε αφορά τους σκορπιούς για αύριο Τρίτη. Εδώ να σας πω ότι το κομμάτι το συναισθηματικό αρχίζει και παίζει λίγο. Έχει να κάνει με τις αμφιβολίες. Ωραία. Έχει να κάνει λοιπόν με τις αμφιβολίες, κάποιες αμφιβολίες τις οποίες έχουν δημιουργηθεί από την Παρασκευή μέχρι και σήμερα για τους σκορπιούς και αφορά τα συναισθηματικά αν θέλετε, αλλά βλέπετε ότι την Τρίτη ξεκαθαρίζουν. Η σχέση σας γίνεται ακόμα πιο δυνατή εδώ. Συγγνώμη παιδιά, παρακαλώ. Έλα παιδί μου, γίνομαι ότι κάνω live εκπομπή, οπότε θα μιλήσουμε πιο αργά, οκ? Ναι. Τι πράγμα? Ναι, να ησυχάσεις, να χαλαρώσεις και το απόγευμα θα κάνουμε δουλίτσα. Αργά το απόγευμα θα σε πάρω εγώ, γιατί γίνεται ένας χαμός και δεν μπορώ να το κάνω ούτε με την εκπομπή, ούτε όταν μπαίνετε όλοι μαζί. Εντάξει? Οπότε, το απόγευμα, ναι, θα σου στείλω εγώ να σου πω συγκεκριμένα. Μην με πάρεις, θα σου στείλω εγώ, εντάξει? Έγινε παιδί μου, έλα, φιλιά.
Αυτό που ακούτε τώρα με τα τηλέφωνα και τις αμφιβολίες και αυτά, έχει να κάνει με αυτό το κομμάτι της αμφιβολίας που σας είπα για σήμερα. Οπότε, για να καθησυχάσετε τον εαυτό σας σε οτιδήποτε θέμα υπάρχει, κάνετε το τηλέφωνό σας, βλέπουμε τα πράγματα που πρέπει να δούμε μέσω της χαρτομαντίας και τελειώνει η υπόθεση. Απλά ελληνικά. Αυτό γίνεται. Okay. Αλλά έχει να κάνει με τις σημερινές όψεις. Οπότε, οτιδήποτε αμφιβολίες έχετε, μην φανταστείτε ότι είναι καθαρά δικές σας. Λοιπόν, πάμε να δούμε και για την Τρίτη για το Σκορπιό. Εδώ αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι αν θελήσατε να ασχοληθείτε παραπάνω με τα αισθηματικά εδώ, θα πρέπει να βρείτε χρόνο. Θα πρέπει να βρείτε ουσιαστικά τρόπο και χρόνο για το έτερο νήμιση για να του δείξετε ότι ενδιαφέρεστε το ίδιο και εσείς. Γιατί τις ίδιες αμφιβολίες με εσάς μπορεί να έχει και το έτερο νήμιση. Ή τα άτομα τα οποία συναναστρέφονται μαζί σας. Οπότε για να δείξετε ότι κάτι κάνετε κι εσείς και να το καταλάβει το έτερο νήμιση, θα πρέπει να έχετε το χρόνο, έτσι, να του αφιερώσετε ή να τις αφιερώσετε. Πρέπει να το κάνετε αυτό, γιατί βλέπω να λέει bye-bye. Okay. Οπότε κάντε το αυτό, μην το ξεχάσετε, είναι πάρα πολύ σημαντικό για αύριο. Όσον αφορά τα επαγγελματικά και οικονομικά, έχετε μπει στη σωστή πορεία τη Δευτέρα, αλλά ξεφεύγετε λίγο από το, πώς να το πω, από τους χρόνους τους δικούς σας ή από το point το δικό σας, δηλαδή το νόημα το εργασιακό που είχατε πάρει της Δευτέρας, λίγο την Τρίτη. Ξεφεύγετε. Τώρα τι θέλετε να κάνετε, δεν έχω καμία έτσι, ιδέα, γιατί ο καθένας από εσάς λειτουργεί εντελώς διαφορετικά, και οι άντρες και οι γυναίκες εντελώς διαφορετικά, όταν βρίσκονται στη μέση τα δεκαήμερα. Εδώ λοιπόν ο καθένας λειτουργεί εντελώς διαφορετικά. Άλλοι πηγαίνουν μόνο μηχανικά, άλλοι αλλάζουν κάποια πράγματα μέσα στον εργασιακό τομέα κτλ. Οπότε εδώ είσαστε όλοι διαφορετικοί και τα 3 δεκαήμερα όσον αφορά τα επαγγελματικά. Στα οικονομικά, μην κάνετε δοσοληψίες για την Τρίτη, σας το λέω άλλη μια φορά, γιατί είναι περίεργες οι όψεις εδώ και θα μπερδευτούμε. Έρχονται καλά για σήμερα, οπότε εκμεταλλευτείτε αυτές τις συγκεκριμένες όψεις. Λοιπόν, αυτά για τους φίλους μου τους Σκορπιούς. Πάμε να μπούμε στους τοξότες. Πείτε μου ποιοι είσαστε τοξότες εδώ. Να ξέρετε ότι στις αστρολογικές όψεις, και το λέω ακόμα άλλη μια φορά για τα άτομα τα οποία μπήκατε τώρα, για τα παιδιά, καλή εβδομάδα παιδιά με υγεία, σας το λέω άλλη μια φορά ότι χρησιμοποιούμε το ζώδιο, ακούμε ουσιαστικά το ζώδιό μας, αλλά σε σχέση με τον οροσκόπο. Ακούμε και τον οροσκόπο, έτσι. Λοιπόν, π.χ. μπορεί να είναι κάποιος Σκορπιός με τοξότη. Ακούμε Σκορπιό και τοξότη, οπότε ξέρουμε ακριβώς τι πρέπει να κάνουμε. Πάμε λοιπόν να μπούμε στους τοξότες, για σήμερα Δευτέρα. Αυτό που θα σας πω είναι ότι είσαστε και εσείς ανανεωμένοι. Ήταν πολύ λίγοι οι τοξότες οι οποίοι επηρεάστηκαν από το σημείο της Πανσελίνου εδώ, γιατί είχαν πάρα πολλά πράγματα, πάρα πολλές δραστηριότητες να κάνουν, όπως έχουν και σήμερα. Σήμερα είναι μια εξαιρετική ημέρα να μπορούν να τακτοποιήσουν και τα επαγγελματικά τους και τα οικονομικά τους εν δυνάμει. Δηλαδή, ναι, μεν ξέρετε τι πρέπει να κάνετε, αλλά δεν ξέρετε ακόμα αν θα πρέπει να γίνουν όλες αυτές τις κινήσεις. Εγώ σας προτρέπω να γίνουν σήμερα, γιατί μπορείτε να τις κάνετε και είναι πολύ καλές οι όψεις, ώστε να μπορείτε να κινηθείτε με τον τρόπο τον οποίο θέλετε εσείς. Πάνω στο κομμάτι των αισθηματικών, επειδή γενικά είσαστε κι εσείς ανανεωμένοι και κάνετε πράγματα για τον εαυτό σας και δραστηριότητες κτλ., τις οποίες χρησιμοποιούσατε ακόμα και το Σαββατοκύριακο και πολύ καλά κάνατε εδώ, θα δείτε εδώ ότι ανανεώνεστε και στα αισθηματικά, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε των χρόνων αυτών που ξεκουραστήκατε ή κάνατε κάποια πράγματα για εσάς, πολύ δημιουργικά, ακόμα και με το ετερονίμηση, να τα βρείτε και να πείτε κάποια πράγματα παραπάνω, και δεν εννοώ να πείτε, εννοώ να κάνετε, στο κομμάτι το ερωτικό, ή να τα βρείτε με ανθρώπους που είσαστε λίγο έτσι τσουγκρισμένοι. Έτσι. Αυτό εννοώ, ότι είναι μια πολύ καλή ημέρα για τους τοξότες, να τη χρησιμοποιήσουν από τη δική τους τη μεριά, είναι υπέρ τους. Οπότε, αν θέλετε να κάνετε κάτι, έστω την οποιαδήποτε κίνηση, και να κινηθείτε και με τον τρόπο που θέλετε εσείς, χωρίς να υπάρξουν περαιτέρω προβλήματα, μπορείτε να το κάνετε. Λοιπόν, πάμε να δούμε για τους τοξότες για την αυριανή ημέρα, για την Τρίτη δηλαδή, να δούμε πώς θα κινηθείτε εδώ. Εδώ έχουμε κάποια εμποδιάκια, έχουμε κάποια πράγματα τα οποία ουσιαστικά θα πρέπει να μπουν σε μια σωστή πορεία και μας πιάνει από αργά το βράδυ, γιατί οι όψεις, όπως καταλαβαίνετε, δεν γυρίζουν όπως τα θέλουμε εμείς, οπότε έχουμε αρκετά πραγματάκια εδώ να κάνουμε και δεν ξέρω πώς θα τα διευθετήσετε όλα αυτά μαζί. Οπότε για σήμερα είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να γίνουν όλα αυτά. Δεν θέλω να μπείτε σε καταστάσεις που αφορούν αν σου είπα, μου είπες κτλ. Έχει να κάνει με πράγματα τα οποία θα πρέπει να διευθετήσετε
Ναι, Σπύρο μου, οπότε θα πρέπει να ακούσεις και τις δύο τις μεριές. Ορίστε. Έλα, αγάπη μου, καλημέρα, καλή εβδομάδα. Τι να κάνω εδώ, εκπομπή live, πού είσαι? Ναι, ναι. Ναι, σιγά δεν θα έπαιρνε. Ναι. Ξέρεις τι είναι. Ξέρεις τι είναι. Λοιπόν, εδώ θα σε κλείσω και θα μιλήσουμε πιο αργά γιατί γίνεται ένας χαμούλης. Εντάξει, αγάπη μου. Έλα, καλό βόλιο, φιλάκια. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν παρακάτω για τους φίλους μου τους τοξότες. Στα αισθηματικά δεν θέλω να ασχοληθείτε καθόλου. Γιατί υπάρχουν οι όψεις συγκεκριμένες που σας είπα, επηρεάζουν όπως επηρεάσανε και στην Πανσέλινο, οπότε δεν θέλω σε καμία περίπτωση να τσακωθείτε με το ετερονίμηση ή να μπείτε στο κομμάτι σου είπα, μου είπες και τα λοιπά, ώστε να υπάρχει το κομμάτι της συνεννοησίας. Λοιπόν, δεν ασχολούμαστε σχεδόν καθόλου με το κομμάτι των αισθηματικών για την Τρίτη, έτσι, και αν θέλουμε για τα άτομα τα οποία είσαστε solo εδώ, εγώ θα σας έλεγα να μην ασχοληθείτε ούτε εσείς. Δηλαδή, αν είναι να κάνετε κάποια ραντεβού, κάποια πραγματάκια για την Τρίτη, αποφύγετε να τα κάνετε, γιατί θα έχουμε διαφορετικά αποτελέσματα. Μπορεί να μην είναι ένας άνθρωπος τον οποίο δεν έχετε δει από κοντά, οπότε δεν θα μας αρέσει. Μπορεί να ακυρωθούν κάποια ραντεβού, μπορεί, πολλά μπορεί εδώ, οπότε λόγω της αμφιβολίας δεν θέλω να βρεθούμε εκτός. Ελπίζω να καταλαβαίνετε το τι σας λέω. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Σπύρο, έλεγα ότι πρέπει να ακούς και το ζώδιό σου και τον οροσκόπο, ώστε να είσαι ok. Να ξέρεις δηλαδή ακριβώς το τι κινήσεις πρέπει να κάνεις, πώς θα πρέπει να κινηθείς και το τι γίνεται σε αυτές τις δύο τις ημέρες. Έτσι. Για τις αστρολογικές όψεις εννοώ. Λοιπόν, πάμε παρακάτω να μπούμε στα εγωκεράκια. Τα εγωκεράκια έχουν διαφορετική πορεία για σήμερα. Θα δείτε ότι έχετε βάλει κάποια δεδομένα εξ αρχής στο μυαλό σας, οπότε σήμερα είναι μια εξαιρετική κατάσταση να μπορέσετε να τα εκμεταλλευτείτε και αυτό έχει να κάνει με την καθημερινότητα. Κάποιες στιγμές νιώθατε έξω από τα νερά σας, εδώ βλέπετε ότι είσαστε αρκετά ικανοί και ικανές να μπορείτε να κινηθείτε με τον τρόπο τον οποίο θέλετε εσείς και πάρα πολύ συγκεκριμένα και πάρα πολύ ωραία. Βλέπετε ότι η διάθεσή σας έχει αλλάξει, τα προσωπικά σας έχουν αλλάξει, πράγματα τα οποία τα είχατε στάνταρ και άσχημα έχουν αλλάξει, οπότε έρχονται προς το καλό και είναι μια εξαιρετική ημέρα, και σας το λέω από τώρα, να μπορείτε να φτιάξετε και τα πράγματα και στα επαγγελματικά και στα οικονομικά και θα δείτε ότι και στα αισθηματικά ήδη έχουν φτιάξει. Οπότε εδώ κάνουμε οποιασδήποτε κινήσεις θέλουμε με τον τρόπο τον οποίο θέλουμε. Οπότε ναι, η εβδομάδα για εσάς τουλάχιστον για τους εγώκερους ξεκινάει πάρα πολύ καλά. Αν κάποιες όψεις ήταν καλό στον Άλεξ μου, καλή εβδομάδα. Λοιπόν, οπότε κάποιες κινήσεις που ήταν να τις κάνετε καιρό πριν, που δεν μπορούσατε να τις κάνετε, βλέπετε πώς έχουν γυρίσει και πώς έχουν αλλάξει. Ελπίζω να είχατε καταλάβει το τι σας έλεγα τόσο καιρό. Έτσι βλέπετε ότι τα αποτελέσματα είναι υπαρκτά. Δεν πιστεύω να έχετε αμφιβολίες σε αυτό. Λοιπόν, πάμε λιγάκι παρακάτω. Οτιδήποτε λοιπόν αφορά το επαγγελματικό μπορείτε να το τρέξετε σήμερα και να κάνετε και τις σωστές κινήσεις. Στο οικονομικό θέλω να είσαστε λιγάκι πιο προσεκτικοί γιατί κάνετε κάποια έξοδα από το πουδενά και δεν σας καταλαβαίνω εδώ, οπότε θα πρέπει λιγάκι το κομμάτι αυτό να το μαζέψετε. Ευγενία, μαζέψου παιδί μου λίγο. Λοιπόν, και από εκεί και πέρα βλέπετε ότι όλες οι κινήσεις σας ουσιαστικά είναι πάρα πολύ σταθερές και αυτό είναι το σημαντικό εδώ, γιατί ως συνήθως οι κινήσεις των εγώκερων δεν είναι σταθερές. Βλέπετε όμως ότι έχουν αλλάξει τα δεδομένα εδώ και μπορείτε να κάνετε πάρα πολλά πράγματα μαζί και ταυτόχρονα, έτσι. Οπότε είναι και πάρα πολύ συγκεκριμένα.
Λοιπόν, βλέπετε το αισθηματικό ότι έχετε προτεραιότητες, ξέρετε το τι πρέπει να κάνετε και το πώς πρέπει να κινηθείτε στα αισθηματικά, πράγμα που δεν μπορούσατε να το κάνετε πριν. Είναι λοιπόν μια καταπληκτική ευκαιρία και σας το λέω και το βλέπετε και από μόνες και μόνοι σας, τουλάχιστον αυτές τις μέρες, ότι το αισθηματικό έχει αλλάξει και έχει αλλάξει προς το καλό. Έτσι. Λοιπόν, θέλω τα δεδομένα τα δικά σας, θέλω να μου στέλνετε μηνύματα, θέλω να μου λέτε τι ακριβώς γίνεται με εσάς, ώστε να μπορούμε να προχωράμε παρακάτω και να είμαστε καλά. Αυτό είναι όλο το ατού εδώ. Οπότε, ό,τι έχετε να κάνετε από σχέδια ή οτιδήποτε έχετε στο μυαλό σας για το έτερο νήμιση ή για τα άτομα τα οποία είσαστε μαζί αυτή τη στιγμή, κάντε το αυτή την εβδομάδα γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δένεστε ακόμα περισσότερο. Αυτό θέλω να σας πω. Λοιπόν, πάμε να δούμε για τα εγωκεράκια για αύριο Τρίτη. Λοιπόν, για αύριο δεν είναι τόσο καλή ημέρα όσο είναι σήμερα. Γιατί υπάρχουν συγκεκριμένες όψεις, τις οποίες δεν θα σας καλύψουν, θα σας προκαλέσουν έτσι μία μικρή ανησυχία, κάποιες αμφιβολίες, κάποια πράγματα τα οποία θα πρέπει να διευθετήσετε και δεν ξέρω αν θα είναι τόσο ψηλά η αυτοπεποίθησή σας όσο είναι σήμερα. Για να το αποφύγουν έτσι. Για να τα αποφύγουμε λοιπόν όλα αυτά, κάνουμε κάποια πράγματα μηχανικά, όπως είναι τα επαγγελματικά, όπως είναι τα οικονομικά, όπως είναι π.χ. κάποια ψώνια, κάποια πράγματα στο σπίτι, κάποια πράγματα που έχουν να κάνουν με τα οικογενειακά. Όλα αυτά θα γίνουν μηχανικά για να έχουμε το μυαλό μας σε αυτά που είχαμε τη Δευτέρα και όχι την Τρίτη, γιατί πολλά από τις όψεις αυτές μπορούν να αλλάξουν και έχουν να κάνουν με το κομμάτι εδώ της ανησυχίας, της αμφιβολίας και πραγμάτων που είχαμε πιο πριν. Οπότε, ηρεμία, τάξη και χαλάρωση για να μπορούμε και εμείς να τα βγάλουμε πέρα σε οτιδήποτε και αν έρθει. Εννοώ με τις καθημερινές καταστάσεις, και αυτό δεν είναι περίεργο, το έχει επεξεργαστεί πολύ καλά για πολλά χρόνια ο εγώκερος στο κεφάλι του, οπότε δεν έχουμε ιδιαίτερο πρόβλημα εδώ, αλλά για να αποφύγουμε τέτοιες καταστάσεις, λειτουργούμε μηχανικά με αυτόν τον τρόπο. Ελπίζω να γίνομαι κατανοητή, παιδάκια. Λοιπόν, και αφού τα τσιγάρα καπνίζονται μόνα τους εδώ, όπως καταλαβαίνετε, για να προλάβουμε τα πάντα όλα, πάμε και λιγάκι παρακάτω. Λοιπόν, θα μπούμε στα φιλαράκια μου τους υδροχόους. Για τους υδροχόους εδώ, παιδιά, να σας πω ότι είναι μια super duper wow ημέρα, όπως ακριβώς το ακούτε, γιατί και οι υδροχόοι είχαν περάσει λίγο περίεργα, είχαν τρέξει πάρα πολύ, είχαν πάρα πολλά πράγματα να κάνετε, οπότε εδώ να ξέρετε ότι είναι μια εξαιρετική ημέρα να κάνετε πράγματα και να κάνετε δηλαδή πράγματα που αφορούν εσάς ουσιαστικά και στο κομμάτι το επαγγελματικό που το βάζετε με τον τρόπο που θέλετε εσείς, όλα τα θέματα της καθημερινότητας και το οτιδήποτε μπορείτε να τρέξετε, μπορείτε να το κάνετε με τον δικό σας τρόπο σήμερα Δευτέρα και καλή εβδομάδα σε όλους. Τα οικονομικά θα δείτε ότι μπορείτε να έχετε και στην άκρη λεφτά με κάποιους τρόπους που εσείς το διαχειρίζεστε αυτό και πάρα πολύ καλά κάνετε, δεν το συζητάμε εδώ. Θα δείτε ότι το κομμάτι των αισθηματικών είναι λίγο περίεργο ακόμα για τους υδροχόους, για τα άτομα τα οποία είναι σε σχέσεις, μπαίνουν, βγαίνουν, χωρίζουν, κάνουν, δείχνουν, οπότε θα χρειαστεί λίγο υπομονή παραπάνω για να μπορούμε να το διευθετήσουμε, αλλά είμαστε σε πολύ καλό σημείο, γιατί ξέρετε ουσιαστικά τι κινήσεις πρέπει να κάνετε εδώ. Και στο κομμάτι το αισθηματικό βλέπετε ότι τα άτομα τα οποία είσαστε δεσμευμένα είχατε τις προηγούμενες ημέρες με την Πανσέλινο, γιατί ισχύει 3 μέρες πριν, αυτό σας εξηγούσα την προηγούμενη φορά, μέχρι να ολοκληρωθεί η Πανσέλινος και 3 μέρες μετά, μέχρι να σταθεροποιηθούν τα δεδομένα εδώ. Οπότε εδώ βλέπετε ότι ναι μεν είσαστε ενθουσιασμένοι, ναι μεν ότι κάνετε πάρα πολλές κινήσεις και ότι σας πάνε αυτή τη στιγμή καλά τα αισθηματικά, αλλά μπορείτε να διευθετήσετε και κάποιες καταστάσεις που υπήρξαν και στο παρελθόν και να φτιάξετε και κάποιες νέες σχέσεις. Οπότε για μένα αυτές τις όψεις εκμεταλλευτείτε σήμερα. Έτσι, αν είναι να κάνετε ραντεβού, αν είναι να μιλήσετε με άτομα που ήσασταν πριν, αν είναι να μιλήσετε με ανθρώπους που έχετε τώρα δίπλα σας, αν έχετε χωρίσει και θέλετε να ξαναμιλήσετε με το ετερονίμηση, αν θέλετε να κάνετε όλα αυτά, εκμεταλλευτείτε τις όψεις που υπάρχουν για σήμερα. Μιλάμε για τους υδροχόους για σήμερα, έτσι. Το κορίτσι μου, καλώς την... Αγάπη μου, όχι. Κάνε μας παρέα εδώ και το βάζεις μετά. Μην αγχώνεσαι καθόλου. Ούτως ή άλλως είναι live η εκπομπή. Μην αγχώνεσαι. Λοιπόν, πάμε να δούμε για τους υδροχόους για αύριο.
Καλώς το κορίτσι. Καλησπέρα, αγάπη μου, τέτοια ώρα. Να είσαι καλά, καλή εβδομάδα με υγεία. Λοιπόν, καλημέρα, καλησπέρα, ό,τι θέλετε εσείς, παιδιά. Λοιπόν, πάμε να μπούμε για αύριο, να δούμε πώς θα κινηθείτε για τους υδροχόους. Αυτό που θα σας πω είναι ότι είναι λίγο περίεργη η ημέρα για αύριο και για εσάς. Έχει να κάνει με τις συγκεκριμένες όψεις εδώ, οπότε εδώ έχετε πραγματάκια να διαχειριστείτε. Να διαχειριστείτε από την άποψη ότι δεν πάνε όλα super duper wow και έτσι όπως τα θέλουμε εμείς, όπως είναι η Δευτέρα. Είναι λίγο περίεργη η ημέρα γιατί ακούτε πολλά και διάφορα όσον αφορά και την οικογένεια, τα καθημερινά δηλαδή τα θέματα, προτεραιότητες κλπ. Μπορεί να γκρινιάζουν, να δείχνουν, να χρειαστούν τη βοήθειά σας, ψώνια, ιστορίες αυτά, να διαχειριστείτε ακόμα και το επαγγελματικό. Οπότε είναι λίγο μία μέρα λίγο περίεργη εδώ. Αν θέλετε να είσαστε πιο normal, πιο καλά, έτσι όπως είσαστε και τη Δευτέρα, μην θέσετε τόσα πολλά προβλήματα της καθημερινότητας όλα μαζί. Γιατί δεν μπορεί να τα διαχειριστεί αυτά. Ναι, μπορεί να τα βγάλει πέρα, αλλά ο καθένας υδροχόος με τη δική του άκρη. Οπότε εδώ για να μην μαζευτούν όλα μαζί και μην ακούτε τα χιλιαμύρια από όλους, τι κάνουμε, ξεχωρίζουμε και βάζουμε προτεραιότητες. Αν το κάνετε αυτό και πάτε και στο κομμάτι το εργασιακό μηχανικά, δεν έχουμε απολύτως κανένα πρόβλημα. Αυτό που δεν θέλω να ασχοληθείτε σχεδόν καθόλου για την Τρίτη είναι το αισθηματικό. Εδώ αλλάζουν οι όψεις, οπότε ακόμα και άκρη να θελήσετε να βγάλετε τη Δευτέρα, δηλαδή σήμερα, σίγουρα θα μπερδευτείτε σαφώς πιο πολύ για την Τρίτη. Οπότε δεν ασχολούμαστε σχεδόν καθόλου με το αισθηματικό, εκτός και αν έχουμε ένα μόνιμο σύντροφο που είναι μαζί μας. Μένει δηλαδή στο σπίτι, τον βλέπουμε ή την βλέπουμε καθημερινά, οπότε εκεί σαφώς μπορεί να είμαστε πολύ πιο ανοιχτοί, πιο χαλαροί. Έτσι. Αλλά και πάλι βλέπετε ότι για την αυριανή, και θέλω τα μηνύματά σας για αύριο, ότι δημιουργούνται κάποια καθημερινά προβληματάκια, θεματάκια, σε εισαγωγικά, όπως το θέλετε εσείς. Τίποτα το περίεργο όμως μέχρι στιγμής. Πάμε λοιπόν να μπούμε παρακάτω, να πάμε στους τελευταίους last but not least. Είναι οι ηχθείς, τα ψαράκια. Τα ψαράκια, τι λες αγάπη? Ναι, πάρα πολλά καλά για τους Παρθένους, για τις Παρθένους αν θέλεις, Σόνια μου. Θα πρέπει όντως να μπεις μέσα για να ακούσεις κάποια συγκεκριμένα πράγματα που έχω πει και σαφώς δεν τα λέω ως συνήθως για τους Παρθένους. Σας βάζω χέρι για να ξέρετε τι πρέπει να κάνετε και το τι όχι. Οπότε ναι, θέλω πραγματικά να ακούσεις πάρα πολύ προσεκτικά, γιατί είναι δύο διαφορετικές ημέρες. Διαφορετική ημέρα σήμερα εντελώς και διαφορετική ημέρα για αύριο Τρίτη. Οπότε ναι, θέλω να μπεις να ακούσεις. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να δούμε για τους ιχθύες, οι οποίοι, να σας πω ότι οι περισσότεροι από τους ιχθύες επηρεάστηκαν στο κομμάτι της Πανσελίνου εδώ. Ήταν σίγουρο ότι επηρεάστηκαν και ήδη έχουν ξεκινήσει 3 μέρες, ειδικά πριν την Πανσέλινο, να επηρεάζονται και πιο πολύ στο κομμάτι των αισθηματικών. Τώρα δεν είναι περίεργο αυτό που σας λέω. Τα περισσότερα ζώδια επηρεάζονται όταν πλησιάζουν κάποια συγκεκριμένη Πανσέλινο και όχι όλοι οι Πανσελινοί. Πάμε να δούμε το κομμάτι της ψυχολογίας. Είσαστε λίγο περίεργοι, αλλά θα σας πω σήμερα ότι μπορείτε να βάλετε σωστά θεμέλια σε οτιδήποτε χρειαστεί να κάνετε. Ακόμα και στο ψυχολογικό που ήσασταν λίγο περίεργα, ακόμα και στο συναισθηματικό, ακόμα και σε οτιδήποτε αφορά και το επαγγελματικό και οικονομικό. Είδατε ότι είχατε πολλές περίεργες όψεις που δεν μπορούσατε να διαχειριστείτε και ακόμα και το Σαββατοκυριακό. Κάποιοι από εσάς ήσασταν καλύτερα, κάποιοι από εσάς μπερδευτήκατε ακόμα περισσότερο. Θα δείτε ότι μέρα με τη μέρα είχατε τρομερές διαφορές. Τρομερές διαφορές, τρομερές διακυμάνσεις. Εδώ βλέπετε λοιπόν ότι αρχίζουν και κατασταλάζουν, καθηγιάζουν ουσιαστικά τα πράγματα, γίνονται πολύ πιο normal, πιο στρωτά αν θέλετε, για σήμερα Δευτέρα, που μπορείτε να κάνετε και οικονομικά πλάνα, μπορείτε να βάλετε και τα επαγγελματικά σας σε μια σωστή, σε μια ορθή πορεία. Σήμερα είναι η σωστή πορεία, δηλαδή το οτιδήποτε σκεφτείτε γύρω στα επαγγελματικά, γύρω από τα επαγγελματικά, και τα οικονομικά, μπορείτε να το πραγματοποιήσετε με σωστό τρόπο αυτή τη φορά. Το κομμάτι των αισθηματικών, σήμερα, αν είσαστε χαλαροί, που μπορείτε να το κάνετε, πιστέψτε με, θα δείτε ότι εκτός τα νεύρα τα οποία μπορεί να είχατε, εκτός τις περίεργες συμπεριφορές και του συντρόφου ή της συντρόφου όταν είναι διαφορετικό ζώδιο, θα δείτε ότι είχατε πολλές διαφορετικές συμπεριφορές αυτή την εβδομάδα και το Σαββατοκύριακο, μέχρι και τη Δευτέρα. Θα δείτε όμως κάτι άλλο να συμβαίνει. Θα δείτε ότι σιγά σιγά αρχίζουν και ηρεμούν και εσείς σαν χαρακτήρας για σήμερα Δευτέρα, αλλά και τα άτομα τα οποία συναναστρέφεστε στο αισθηματικό και ερωτικό επίπεδο. Οπότε εδώ θέλω να είμαστε πιο normal, έτσι πιο ήπιοι,
και να συνεχίσουμε με αυτόν τον τρόπο να διαχειριζόμαστε τρόπους και καταστάσεις. Πάμε λιγάκι παρακάτω να δούμε τα δεδομένα που αφορούν τους ιχθύς για την Τρίτη, να δούμε πώς μπορείτε να κινηθείτε και το τι ακριβώς γίνονται με τις αστρολογικές όψεις εδώ, για να ξέρετε και εσείς το τι θα κάνετε. Τώρα τι γίνεται εδώ. Θα είσαστε λιγάκι πιο, πώς να το πω, πολύ πιο ήπιοι από ό,τι ήσασταν το προηγούμενο Σαββατοκύριακο. Θα δείτε εδώ ότι θα σας έρχονται ουσιαστικά πράγματα στο μυαλό που περάσατε και έχουν να κάνουν με την προηγούμενη εβδομάδα. Δηλαδή, τρόπους, καταστάσεις που είχατε περάσει την προηγούμενη εβδομάδα, την Τρίτη, το πιο πιθανό είναι να σας έρχονται στο μυαλό. Οπότε, επειδή δεν θέλω να βάλουμε το αισθηματικό, γιατί το αισθηματικό είναι αυτό που θα σας έρχονται κατά κύματα στο μυαλό, δηλαδή θα φέρνετε καταστάσεις στο μυαλό σας, δεν θέλω να το βγάλουμε στην άκρη, να σταματήσετε να κάνετε τις συγκεκριμένες σκέψεις, γιατί είναι περίεργες, γιατί δεν θα μπορέσετε να βγάλετε άκρη για την Τρίτη και να κάνετε τις κινήσεις που θέλετε να κάνετε μηχανικά. Ακόμα και στο κομμάτι το επαγγελματικό είτε οικονομικό. Αν μπορείτε να το αποφύγετε για την Τρίτη ή να πάρετε κάποιο ρεπό ή να είσαστε λίγο στον κόσμο σας ή να κάνετε άλλα πράγματα, άλλες δραστηριότητες, κάντε το. Εάν δεν μπορείτε να το αποφύγετε το επαγγελματικό, δεν θέλω να πάρετε απολύτως καμία απόφαση για τα επαγγελματικά. Αυτό μπορείτε να το κάνετε άνετα σήμερα και να πάρετε και τις σωστές αποφάσεις, όχι όμως την Τρίτη. Γιατί δεν σας καλύπτει το κομμάτι αυτό, δεν είσαστε αρκετά, πώς να το πω, ξεκάθαροι με το τι θέλετε και το πώς θα πρέπει να κινηθείτε και σίγουρα θα γίνουν λάθη. Για να μην γίνουν λοιπόν επαγγελματικά λάθη και σας κοστίσουν στο οικονομικό, δεν θέλω να ασχοληθείτε με αυτά. Θέλω να πάτε, αν είναι ανάγκη, να πάτε εντελώς μηχανικά. Όσον αφορά το αισθηματικό, δεν ασχολούμαστε καθόλου, μα καθόλου την Τρίτη. Κάντε ένα delete, δώστε ένα pause στον εαυτό σας, έτσι, πατήστε αυτό το κουμπάκι και πείτε ότι δεν υπάρχει κανένας για μένα ή καμία σήμερα, ώστε να μπορείτε να είσαστε χαλαρά με τον εαυτό σας και να μπορείτε να κινηθείτε καλά και να είσαστε καλά στην ψυχολογία. Λοιπόν, πάμε να δούμε, εφόσον τελειώσαμε με όλες τις αστρολογικές όψεις, να δούμε τις αστρολογικές όψεις όσον αφορά τύχη, χρήμα και τζόγος για σήμερα, ποιοι ευνοείστε και ποιοι όχι. Όλα αυτά τα αποτελέσματα τα οποία μιλάμε εδώ και 1,5 σχεδόν ώρα, να ξέρετε ότι τα βγάζουμε μαζί, οπότε ό,τι απορίες έχετε μου τις λέτε απευθείας. Okay. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς κινούνται οι όψεις για σήμερα. Εγώ θα σας πω ότι δεν είναι καλές οι όψεις για σήμερα. Ήτανε για κάποια λίγα ζώδια και σας είχα πει ότι ήταν νομίζω για το Ζυγό και δεν θυμάμαι ποιος άλλος εύνοταν στα οικονομικά. Σήμερα είναι μια τέτοια ίδια ημέρα. Πάμε να δούμε ποια ζώδια όμως ευνοούνται. Οπότε αν θέλετε να παίξετε, είναι πολύ λίγοι αυτοί που μπορείτε να παίξετε ή να τζογάρετε ή να στοιχηματίσετε. Είναι πολύ λίγα τα ζώδια αυτά. Έχουν να κάνουν, σας λέω συγκεκριμένα ποιοι μπορείτε να παίξετε, αλλά πάρα πολύ προσεκτικά. Ζυγός, έτσι, Σκορπιός, πάρα πολύ προσεκτικά. Και ο Τοξότης. Αυτοί είναι τα ζώδια που μπορούν να παίξουν προσεκτικά για να μπορούν να πάρουν κάτι στα χέρια τους. Έτσι. Θέλω να μου γράψετε, γιατί είναι πάρα πολύ συγκεκριμένα αυτά τα οποία σας λέω. Όλοι οι υπόλοιποι μην προσπαθήσετε, γιατί όσο προσπαθείτε, τόσο πιο πολύ θα τρώει και τόσο πιο πολύ θα νευριάσετε. Λοιπόν, το κάνω για εσάς, λέω όσα είναι για εσάς. Αύριο, επειδή δεν θα έχουμε εκπομπή, έχουμε ήδη βγάλει τα αποτελέσματα για την Τρίτη. Θα μπω μέσα στο Facebook είτε στο Instagram, θα δείτε, γιατί θέλω να με ακολουθείτε σε αυτά από τη στιγμή που δεν έχουμε εκπομπή, για να ξέρετε το τύπο της ημέρας, αν πρέπει να παίξετε ή να στοιχηματίσετε κτλ. Οπότε κάπου εδώ κλείνουμε την εκπομπή μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα. Είναι πραγματικά ανεκτήμητη για εμένα, για να μην μιλάω στο βρόντο εδώ μόνη μου. Οπότε σας ευχαριστώ πάρα πολύ και για την εκτίμηση που μου δείχνετε και για την αγάπη εννοείται. Και ελπίζω να περάσετε μια καλή συνέχεια, να έχετε μια καλή συνέχεια και να έχουμε όλοι μια καλή εβδομάδα με υγεία. Φιλάκια πολλά και καλή συνέχεια σε όλους.